Γεια σας. Καλησπέρα από τη χιονισμένη Αθήνα. Περιμένουμε λιγάκι να μαζευτούμε. Κυριακή απόγευμα. Γεια σου Κώστα. Καλώς ήρθες, σε βλέπω. Δώσε λιγάκι να μαζευτούμε σιγά σιγά. Γεια σου Ιώτα. Γεια σου Λιάννα. Τι ωραία. Γεια σου Κώστα. Τον έχω και εδώ δίπλα μου. Πολύ ωραία. Μαζευόμαστε σιγά σιγά εδώ από τη χιονισμένη Αθήνα. Θα ξεκινήσουμε σε λιγάκι το live μας που έχουμε καλεσμένο απόψε μαζί μας τον λογοθεραπευτή Κώστα Τούφα. Θα πούμε μερικά πράγματα για εκείνον. Γεια σας σε όλους. Γεια σου Γιούλικα. Γεια σου Ελένη. Τι κάνεις? Πολύ ωραία. Μαζευόμαστε σιγά σιγά. Πάρα πολύ καλά. Ξεκινάμε λοιπόν σε λιγάκι ένα live έτσι από μια νέα σειρά live που θα ξεκινήσουμε εδώ στο προφίλ μου. Κυριακή παρακυριακή θα συναντάμε ειδικούς και ανθρώπους που έχουν κάτι να μας πούνε, σε εμάς γονείς και συχνά και σε τους εκπαιδευτικούς, να μας βοηθήσουν λιγάκι σε θέματα που μπορεί να μας απασχολούν, πράγματα που έτσι εγώ βρίσκω πολύ σημαντικά. Είμαι σίγουρη μπορεί να μου προτείνετε κι εσείς αρκετά θέματα, οι ανθρώπους που θα θέλατε να δείτε και να συζητήσετε μαζί σας. Γεια σου Μάρια, ευνόμορφη Λιβαδιά, τι κάνεις? Κιζίνα, γεια σου Αμαλία. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε το πρώτο μας live. Ο τίτλος είναι «Πού οφείλεται η έλλειψη συγκέντρωσης στα παιδιά σήμερα» και υπάρχουν κάποια έτσι, πολύ συγκεκριμένα πράγματα που θα συζητήσουμε. Είμαστε εδώ στη χιονισμένη Αθήνα. Η αλήθεια είναι στα βόρεια προάστια το έχει στρώσει σχετικά, όχι στους δρόμους, αλλά έτσι βλέπουμε λίγο χιόνι. Δεν ξέρω, εκεί πιο βόρεια στην Ελλάδα φαντάζομαι αυτό θα το θεωρείτε ότι δεν είναι τίποτα. Αλλά εμείς εδώ πέρα λέμε πω χιόνισε, δεν έχουμε βγει από το σπίτι μας, έχουμε βλέπετε ανάψει τζάκι και ετοιμαζόμαστε έτσι για τα live όπως κάναμε και πολλά μέσα στην καραντίνα. Το τζάκι που βλέπουν τέλειο, ναι. Έτσι να σας βάλουμε λίγο στο κλίμα, βρε παιδιά, να μπούμε όμορφα, να κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Ξέρω ότι περισσότεροι σήμερα είστε έτσι κλεισμένοι στα σπίτια σας, μπορεί να έχετε πιτσιρίκια σας τρέχουν τριγύρω, κάποιοι μπορεί να τα έχετε βάλει ήδη για ύπνο, τυχεροί είστε εσείς. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε. Για όσους δεν προλάβουν, θα το ανεβάσουμε φυσικά το live και μετά. Πρέπει να φύγετε για κάποιο λόγο, αν πρέπει να βάλετε παιδιά για ύπνο. Θα ανεβάσουμε το live φυσικά και εδώ στο προφίλ μου στο Instagram, αλλά και στην κλειστή ομάδα αναγνωστών μου στο Facebook. Οπότε θα μπορείτε να το δείτε μετά. Δεν θα έχουμε την ίδια interaction που έχουμε αυτή τη στιγμή, αλλά νομίζω ότι θα έχουμε πολλά να πούμε. Γεια σας, καλησπέρα από όλους. Βλέπω πολύ έτσι και γνωστά ονόματα. Πολύ χαίρομαι που σας βλέπω. Μαζευτήκαμε. Πάρα πολύ ωραία. Πριν λοιπόν καλέσω τον Κώστα να έρθει εδώ στην παρέα μας, γιατί σήμερα ουσιαστικά εκείνος θα μιλήσει, ο Κώστας ο Τούφας, ο υπέροχος εξαιρετικός λογοθεραπευτής που είναι και φίλος, που γνωριστήκαμε πριν μερικά χρόνια και έτσι ξέρετε είναι αυτές οι ωραίες συζητήσεις με ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρεστε για τέτοια πράγματα, έχει μια έτσι πολύ ανοιχτό μυαλό και φοβερές γνώσεις πάνω σε αυτό το που κάνει και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι, θα σας το πω και στη συνέχεια, ένας άνθρωπος που είδε και το Yeti, δύναμη του ακόμη, αλλά και τα φλάφ της ευτυχίας από όταν ήταν ακόμα ένα αρχείο στο κομπιούτερ και το έχουμε συζητήσει και το έχει έτσι στηρίξει, το αγαπήσει αυτά και τα δύο βιβλία από την πρώτη στιγμή και πολλά πράγματα και τα σχόλιά του και αυτά που έχει να μου πει πάντα με βοηθούν να πάω λίγο παραπέρα και μου αρέσει, έχουμε πολύ ωραίες συζητήσεις μαζί και ήθελα να το μοιραστώ γιατί είναι ένας άνθρωπος που δεν τον βλέπετε πολύ συχνά στα social media, αν και έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά εκεί στην Άουσα, έχει ένα υπέροχο λογοθεραπευτήριο και τώρα μάλιστα επειδή πάει πάρα πολύ καλά και τον αγαπάει όλοι στην πόλη και όχι μόνο, έρχονται από όλες τις περιοχές τριγύρω για εκείνον, γιατί καταρχήν εκείνο και εκείνος αγαπάει πολύ τα παιδιά και έχει φοβερές γνώσεις πάνω στο αντικείμενο. Πάει σε ένα ακόμα μεγαλύτερο χώρο, γιατί είχε ήδη ένα πάρα πολύ ωραίο χώρο και το έχει φτιάξει και επειδή του αρέσει έτσι στη λεπτομέρειά του, νομίζω θα γίνει σημείο αναφοράς στην περιοχή. Ο Κώστας, θα σας πω λοιπόν λίγα πράγματα για τον Κώστα πέρα για το τι σημαίνει σε μένα έτσι που σας είπα. Όπως σας είπα, είναι λογοθεραπευτής, έχει κάνει σπουδές πάνω στη βασική και προσχολική εκπαίδευση και μεταπτυχιακά πάνω σε επικοινωνιακές διαταραχές της ανάπτυξης. Φυσικά έχει κάνει πάρα πολλά σεμινάρια και όσα χρόνια τον ξέρω, τρέχει από σεμινάρια και συνέδρια και μιλάει και σε αυτά και σε κάποια πάει φυσικά και εκείνος ως μαθητής, όπως όλοι μας μαθαίνουμε συνεχώς καινούργια πράγματα. Έχει κάνει λοιπόν σεμινάρια για τη λογοθεραπεία, την κλινική διάγνωση, τη θεραπεία και έχει ολοκληρώσει την εξειδίκευση στην αισθητηριακή ολοκλήρωση και έχει πάρα πολλά πράγματα να μας πει για αυτά. Αν κάποιοι έτσι θέλετε να τα συζητήσουμε. Και από το 2001 εργάζεται ιδιωτικά ως κλινικός λογοθεραπευτής με βρέφη, παιδιά, εφήβους και ενήλικες και τις οικογένειάς του. Και έχουμε κι άλλο ένα κοινό με τον Κώστα. Το 2021 λοιπόν εκδόθηκε το πρώτο από μια σειρά παιδικών βιβλίων που δημιούργησε με σκοπό να ενδυναμώσει την συναισθηματική νοημοσύνη των παιδιών. Και αυτό το βιβλίο το έχω εδώ, λέγεται Μια διαφορετική φιλία. Έτσι, το έχω
κοπημένο και υπογεγραμμένο φυσικά. Έτσι, και θα πούμε δύο λόγια και γι' αυτό μετά. Και έχω διαβάσει και θα σας πω και το μυστικό και το επόμενο. Να σας πω λίγα πράγματα. Δεν θα σας πω τίποτα γι' αυτό, εκτός αν θέλει εκείνος να το αποκαλύψει. Αλλά νομίζω, ξέρετε, η πρώτη μας προσπάθει πάρα πολύ, έτσι, με πολύ αγάπη. Νομίζω αυτό που μας κάνει πολύ συχνά συγγραφείς γίνεται στο δεύτερο βιβλίο, που φεύγουμε από θέματα που μπορεί να μας αγγίζουν πολύ προσωπικά και πηγαίνουμε σε πράγματα που βλέπουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν. Και νομίζω και το δεύτερο βιβλίο του Κώστα θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα τον καλέσω λοιπόν σιγά σιγά, γιατί βλέπω ότι μαζευόμαστε. Καλησπέρα σε όλους που έρχεστε τώρα. Όπως είπαμε, το θέμα μας σήμερα είναι πού οφείλεται η έλλειψη συγκέντρωσης στα παιδιά σήμερα. Και θα σας υπόσχομαι ότι θα σας ενδιαφέρει πάρα πολύ, γιατί το πού οφείλεται μπορεί να σας εκπλήξει, μπορεί και όχι, αλλά υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να κάνουμε και ο Κώστας θα μας βοηθήσει. Θα μπω λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι να μπω να τον καλέσω. Και τον καλώ αυτή τη στιγμή. Ελπίζω να μου πει ναι, να μπει. Και όσο τον παίρνει. Καλώς τον. Καλησπέρα. Με κάνεις και ντρέπομαι. Γι' αυτό δεν ξεκίνησα να τα λέω, τα έχω βγάλει στον αέρα, γιατί θα ξέρω ότι θα κοκκινήσει τα μαγουλάκια. Εγώ te λέω, κάτσε, θα τα πω σε όσα ακόμα δεν έχει μπει στην παρέα μας. Καλώς όρισες. Ένας ταπεινός λογοθεραπευτής. Θα ακούσετε λίγο τη φωνή μου, έχω ένα μπούκομα. Ναι, και χαίρομαι και ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ πολύ που είσαι σήμερα παρέα, παρόλο τις δυσκολίες, έτσι. Εντάξει, είσαι πάντα εκεί, ταγμένος, το ξέρω, σε αυτά τα πράγματα που κάνεις και σε ευχαριστώ. Αυτό που θα χαρακτήριζα εγώ, όλα αυτά που είπες είναι ok, αλλά είμαι ένας αδιάγνωστος ενήλικας με δέπη. Έτσι, αφού σπούδασα κατάλαβα ότι έχω δέπη. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ακόμα και αυτό είναι πολύ δύσκολο και για μένα. Δηλαδή, έχω χαρτάκια που έχω οπτικά ερεθίσματα που μου λένε παρατήρηση που έχεις την προσοχή σου τώρα για να μην χάνομαι. Οπότε ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει έλλειψη συγκέντρωσης. Νομίζω όμως αυτό σε βοηθάει να γίνεις καλύτερος λογοθεραπευτής από ποια άποψη. Να κάνεις καλύτερα αυτό που κάνεις, ότι συναισθάνεσαι και βλέπεις στα παιδιά πράγματα τα οποία εσύ ο ίδιος έχεις βιώσει, έτσι. Ξεκάθαρα. Η συναίσθηση που έχουμε. Και οι μαγικές μου λέξεις έσπες είναι, έτσι. Το όχι ακόμη και και το ευχαριστώ. Γιατί το όχι ακόμη είναι, έχουμε σταματήσει να το λέμε. Έτσι. Ναι. Προσπαθούν τα παιδιά και εμείς πρέπει να τους παροτρύνουμε, να τους ανατροφοδοτήσουμε σε αυτό το κομμάτι. Είναι πολύ σημαντικό και γι' αυτό όταν έγινε το Yeti, θυμάσαι το είχαμε συζητήσει κιόλας. Αν και υπήρχε σαν θεωρία από την Carol Dweck στο εξωτερικό από το 2006 και υπάρχουν κάποια συστήματα στο εξωτερικό που το χρησιμοποιούσαν, στην Ελλάδα δεν ήταν κάτι που το γνωρίζαμε. Έτσι, όλο αυτό το growth mindset, δηλαδή την θεωρία, την ανάπτυξη, την νοοτροπία ανάπτυξης. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση, πραγματικά, όταν βγήκε το βιβλίο, ότι δεν το ξέραμε, ούτε οι εκπαιδευτικοί το ξέραν πάρα πολύ. Εσείς οι ψυχολόγοι και οι λογοθεραπευτές περισσότερο, αλλά αυτό που νομίζω ότι κάναμε πάρα πολύ καλή δουλειά με όσον αφορά το βιβλίο, ότι πέρα από την ιστορία ότι περνάει αμέσως αυτό το πράγμα στα παιδιά, το πιο σημαντικό είναι ότι καταφέραμε να καταλάβουν και οι γονείς το πόσο σημαντικό είναι ότι μέσα στην καθημερινότητά τους πρέπει αυτό που λες, να ανατροφοδοτούν, να συνεχίσουν να μιλάνε για αυτό το ακόμη, να συνεχίσουν να μιλάνε για το ευχαριστώ μέσα στην καθημερινότητα. Γιατί, OK, διαβάζουμε ένα βιβλίο, κάτι μας μένει, αλλά στη ουσία είναι η καθημερινότητα, να μπορέσουμε αυτά να τα φυτέψουμε μέσα τους, οπότε να γίνεται σαν δεύτερη φύση, να μην χρειάζεται δηλαδή να τα πολυσκεφτούμε. Ακριβώς αυτό, να τα φυτέψουμε. Γιατί η σταθερότητα έχει που μετράει. Γιατί ξεκινάμε, δηλαδή αύριο το πρωί θα ξεκινήσουμε να μιλάμε διαφορετικά στα παιδιά μας. Το θέμα είναι πόσο θα το κρατήσουμε αυτό. Και όταν πιεστούμε, έτσι. Εγώ, όταν πιέζομαι, θα μου βγαίνει μάλλον και ο πατέρας μου μέσα. Το έχω πει πολλές φορές εδώ, με παρακολουθούν. Ξέρεις, εκεί που λες, ξεκινάς με τις θεωρίες, λες θα κάνω το καλύτερο, θα είμαι φανταστικός γονιός κτλ. Και ξαφνικά όταν πιέζεσαι, ξαφνικά ακούς ό,τι είχες ακούσει ως παιδί, που κάποια εντάξει, σωστά, κάποια μπορεί να μην είναι και τόσο πολλά. Και συνειδητοποιήσεις ότι βγαίνουν οι ευκολίες σου, έτσι. Ναι, κοίταξε, η ενεργητική ακρόαση που πρέπει να κάνουμε στους συνομιλητές μας και δε στα παιδιά μας, δεν την κάνουμε. Σου λένε κάτι τα παιδιά και εσύ έχεις δουλειά εκείνη τη στιγμή και βέβαια τα αποφεύγεις. Και όταν καταφέρεις και τελειώσεις πολλά πράγματα επίσης, μετά δεν βρίσκεις χρόνο, έχεις άλλες δουλειές. Γιατί μου λένε οι μητέρες, διαβάζουν. Και μετά το διάβασμα λέω τι κάνετε. Μετά έχω δουλειές, μου λέει, να μαγειρέψω. Να κάνω δουλειές, να προσέξω τα άλλα εμένα. Λέει το παιδί όμως περιμένει να παίξεις κιόλας μαζί του. Και φτάνει η εφηβεία που προσπαθείς να πάρεις μια κουβέντα από εκείνα. Αλλά ναι, και δεν μπορείς πραγματικά. Δηλαδή, του λες, σε παρακαλώ, μίλα μου και δεν σου μιλάει καθόλου. Οπότε, γονείς που έχετε μικρότερο παιδιά, σας παρακαλώ, αρπάξτε τη στιγμή να φτιάξετε γέφυρες, γιατί θα τις χρειαστείτε αργότερα. Αυτό που κάποια στιγμή συζητήσαμε και μου το έχεις γράψει κιόλας και το έχω σημειώσει, είναι το πόσο καμιά φορά. Πέρα από ότι δεν ακούμε, είναι ότι μιλάμε κιόλας. Δηλαδή, προσπαθούμε να βρούμε λύση κατευθείαν. Δηλαδή, συμβαίνει κάτι, να κάνεις αυτό. Αντί πραγματικά να ακούσουμε αυτό που λες ενεργητική ακρόαση, νομίζω είναι και αυτό το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τους δίνουμε λύσεις.
Δεν τους, κανονικά θα πρέπει να πάμε να τους μπρώξουμε και να δούμε. Θα πετάξουν ή θα πέσουν. Αν πέσουν θα ξανασηκωθούν. Εμείς τους δίνουμε απλά λύσεις. Είναι έτοιμα. Όλα. Δεν προσπαθούν ιδιαίτερα. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα που θα το βρούμε μετά μπροστά μας. Γιατί εμείς δεν θα είμαστε για πάντα εδώ. Και δεν θα είμαστε έτοιμοι και ίσως να μην μπορούμε πάντα να δίνουμε λύσεις. Και τα παιδιά μαθαίνουν σε αυτό το κομμάτι. Έτσι να δίνουμε λύσεις. Το συζητάω πολύ συχνά με την κόρη μου ότι ξέρεις, η δουλειά μου να σε προετοιμάσω να σταθείς εκεί έξω μόνη σου. Θα είμαι και θα προσπαθώ πάντα να βρίσκομαι πίσω, αν χρειαστεί κάτι κτλ. Αλλά η ουσία είναι το πώς να σταθείς και να ανοίξεις τα φτερά σου μόνος σου. Αυτό θα με κάνει ένα σωστό και καλό γονέα. Και όχι το να μπορώ να τα κάνω για σένα ή να ανοίξω τον δρόμο και να έρθει από πίσω, αλλά το ανάποδο. Κάποια στιγμή είχαμε με την. Έτσι, επειδή είμαστε πολύ φίλοι με τη Λένα τη Μαντά και μου είχε κάνει μια συζήτηση πραγματικά που μου άρεσε πάρα πολύ. Είχα ακούσει μάλλον σε μια παρουσίασή τη. Και εγώ και το λέω. Έλεγε τα παιδιά τη, γιατί έχει μεγάλα παιδιά εκείνη, έλεγε ότι σε όλη μα τη ζωή μεγαλώνουμε και τα παιδιά μας ακολουθούν. Όταν είναι μικρά, μας ακολουθούν, είμαστε τα πρότυπά τους, ό,τι κάνουμε, προχωράμε και μας μιμούνται. Σιγά σιγά λοιπόν τα παιδιά μας έρχονται δίπλα μας, εκεί κοντά στην εφηβεία και προχωράμε μαζί. Κάποια στιγμή προχωράμε μπροστά και εμείς είμαστε πίσω. Και αυτό λοιπόν στη διάρκεια της ζωής τους αλλάζει. Και μου το έκανε τόσο οπτικό όλο αυτό, που εμένα με βοήθησε πάρα πολύ ως γονέα. Ναι, ξέρεις, είμαστε τα πρότυπα των παιδιών μας, το οποίο το καταλαβαίνουμε πολύ αργά όταν βλέπουμε τις ίδιες συμπεριφορές μας. Αν μπορούσαμε, που πλέον μπορούμε τώρα, αν κρατήσουμε ένα βίντεο των παιδιών μας τώρα και εμείς δεν θα υπάρχουμε σε 7 γενιές ουσιαστικά και δουν το βίντεο τότε, θα δουν ότι ένα δυσέγγωνο, τρισέγγωνο μοιάζει εξαιρετικά τον παππού του. Και αναρωτιούνται όλοι, μα δεν το γνώρισε ποτέ. Πώς συμβαίνει αυτό? Είναι ένα DNA ουσιαστικά, έτσι. Και λειτουργεί. Περνάει από γενιά σε γενιά. Δεν ξέρω αν είναι DNA, αλλά θεωρώ ότι είναι συμπεριφορές οι οποίες από γενιά σε γενιά επαναλαμβάνονται και γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να δουλεύουμε τον εαυτό μας και να γίνουμε εμείς καλύτεροι άνθρωποι και ώστε να μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι γονείς και τα παιδιά μας να γίνουν καλύτερα από εμάς και αν δουλέψουν τον εαυτό τους, να φύγουν δηλαδή πράγματα που μπορεί κάθε οικογένεια να έχει τα δικά της, να μην ενδιονίζονται από τα πολύ σοβαρά, έτσι που έχουμε ακούσει για κακοποίηση που πάνε από γενιά σε γενιά, μέσα και πολύ απλά όμως και πολύ απλά πράγματα που μπορεί να το είσαι μια πολύ, πολύ φυσιολογική οικογένεια, έτσι. Κοίταξε, πρέπει να δούμε λίγο και το κομμάτι των περιοριστικών πεποιθήσεών μας. Θεωρούμε ότι από 0 ως 1, έτσι, το βρέφος δηλαδή στείνεται κατά 80% ενήλικας και από 1 ως 5 το υπόλοιπο. Φανταστείτε πόσο σημαντική είναι αυτή η πρότυπη ευρυθική ηλικία, την οποία δεν τη δίνουμε σημασία καθόλου. Πόσο σημαντικό είναι αυτό το εξάμηνο λοχείας που έχουν οι μητέρες, έτσι, πόσο σημαντική είναι αυτή η σύνδεση, αυτός ο δεσμός. Και αν δείτε όλο αυτό το κομμάτι, ξεκινάει από εκεί και μπαίνουν κάποιες περιοριστικές πεποιθήσεις ως τα 5, που είναι πολύ δύσκολες να αλλάξουν. Δηλαδή, ένα 5χρονο δεν ξέρει να διαφοροποιεί αν κάποιος είναι κίτρινος, κόκκινος, μαύρος. Δεν τον ενδιαφέρει. Εμείς το μαθαίνουμε. Άρα, φανταστείτε πόσα πράγματα μπορούμε να τους μάθουμε που δεν καταλάβαμε. Αυτά που μας μάθανε οι γονείς μας. Και λέμε, όχι, δεν γίνεται αυτό, είναι έτσι. Δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Και είναι ως τα 5. Ως τα 5, Κώστα. Μετά Αυτή τι είναι μια, κάνουμε. αυτή είναι μια, κοίταξε, αυτή είναι Αν δεν μια τα πολύ κάνουμε καλά με τα σημαντική 5. θεωρία. Κοίταξε, μπορούμε να τα κάνουμε. Αυτή είναι μια σημαντική θεωρία που είχε θέσει και ο Ιωσαφάτ και γενικότερα ότι. Και ο Φρόντ είχε πει ότι ο πατέρας του ενήλικα είναι το παιδί. Φανταστείτε. Και επίσης είπε και το σημαντικότερο ότι το αγαπημένο παιδί της μητέρας, για μένα παραπάνω από ένα μπορεί να είναι το αγαπημένο, είναι αυτό που θα θριαμβεύσει στην ενήλικη ζωή. Γιατί θα έχει πάρει πάρα πολύ αγάπη. Αυτό το κομμάτι λείπει. Οι Αμερικάνοι ενώ κάνουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία. Δηλαδή χρησιμοποιούν οθόνες πάρα πολύ περισσότερο από τους Ευρωπαίους. Δηλαδή στα σχολεία τους έχουν τάμπλετ μέχρι το δημοτικό, μετά έχουν στο γυμνάσιο υπολογιστές, ξέρω εγώ. Ενώ το έχουν δοκιμάσει και αυτό ισχύει στα δικά τους πρότυπα και πολλά στην Ελλάδα σχολεία το κάνουν, προετοιμάζονται για να φύγουν το εξωτερικό. Εκεί πρέπει να βάλουν αυστηρότερα ώρες στις οθόνες, ας πούμε. Βέβαια υπάρχουν και κάποιοι Αμερικάνοι που λένε ψυχολόγοι οι οποίοι θεωρούν ότι μέχρι τα 12 δεν πρέπει να δει να κρέει αυτή. Ένα παιδί να μην έχει επαφή με οθόνες, τάμπλετ, κινητό. Γιατί αυτά είναι πολύ διαδραστικά ουσιαστικά. Και τώρα τα βλέπουμε, θα τα συζητήσουμε και αυτά. Τώρα τα βλέπουμε που πάμε. Έτσι, δηλαδή, γιατί είναι κάτι σχετικά πρόσφατο οι οθόνες στη ζωή μας και δεν έχουμε δει και τα αποτελέσματα σε μεγάλο βαθμό. Αλλά για να μην προτρέχουμε λοιπόν, κάτσε γιατί έχουμε μπει σε μια σειρά. Ας πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Πού οφείλεται λοιπόν αυτή η έλλειψη συγκέντρωσης? Θα ξεκινήσω από αυτό το βασικό μας ερώτημα. Πού οφείλεται? Σε πολλά πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι οφείλεται στο κομμάτι, δηλαδή πρέπει να ψάξουμε και να δούμε τι είναι αυτό. Είναι ο σύγχρονος τρόπος ζωής που άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Είναι η πολυδιεργασία, αυτό το multitasking. Είναι οι ψηφιακά αποσπασμένοι γονείς, οι οποίοι φανταστείτε πολύ συχνά, και εγώ έχω πιάσει τον εαυτό μου, έτσι, να μπω στο σπίτι
Ενώ έχω καταφέρει και έχω βάλει με το που φτάνω στο σπίτι να σβήνει το κινητό, να περνάει ένα μήνυμα που να πρέπει να απαντήσω ένα email και εκεί που βρίσκομαι στο τραπέζι να απαντάω στο email. Άρα κάνω κι εγώ αυτό το μοιραίο λάθος. Φταίνε επίσης ότι οι νταντάδες πλέον άλλαξαν και είναι τεχνολογικές, έτσι, είναι οθόνες. Και πολύ μικρή ηλικία. Ναι, και η οθόνη δεν είναι καθόλου. Η οθόνη δεν σε αφήνει να έχει μια νιαρή στιγμή. Δεν σε αφήνει να βαρεθεί. Είναι υπέροχη. Σου δίνει πάρα πολύ γρήγορη. Πάρα πολύ γρήγορε εικόνε, πάρα πολλά ωραία χρώματα. Πολύ ενδιαφέρον πράγματα, α πούμε. Και ένα παιδί, βλέπουμε εμεί παιδιά μικρά, τα οποία μαθαίνουν αγγλικά, ρώσικα από το YouTube. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο πολλοί έχουν δει. Γιατί ερευνητικά το ξέρουμε αυτό, έτσι. Είδαμε παιδιά ως 4 που είχαν συναλλαγή με Κινέζους, ας πούμε, με μια άλλη γλώσσα που δεν υπήρχε καν στη μητρική τους, δεν μιλάμε για αγγλικά. Και θυμόντουσαν μετά. Φυτεύονται πολύ καλά αυτά. Επίσης, η έλλειψη συγκέντρωσης οφείλεται και στο κομμάτι ότι οι γονείς πια είναι πολύ επιτηρητικοί, είναι επίοικείς. Δεν αφήνουν στα παιδιά τους, μάλλον αφήνουν τα παιδιά, στείλουν και φτιάχνουν αυτοί τους δικούς τους κανόνες. Εγώ αποφάσισα, σου λέει. Προκλητικά κιόλας. Ή τα παιδιά αποκτούν πολλά πράγματα χωρίς να χρειαστεί να τα κερδίσουν. Αυτό που λέγαμε, ότι ικανοποιούνται τα θέλω τους άμεσα. Επίσης, ένα κομμάτι που παίζει ρόλο είναι η κακή διατροφή. Συμβαίνει συχνά. Δεν προλαβαίνουμε και τρώμε απ' έξω. Έτσι. Επίσης, ο κατάλληλος ύπνος. Σκέψου αν δεν κοιμηθείς καλά το βράδυ. Κάτσε, κρατάω και η διατροφή πώς παίζει ρόλο τώρα, γιατί τα άλλα σε ένα βαθμό το καταλαβαίνω. Αν τρως junk food συνέχεια, δεν μπορείς να λειτουργήσεις το μυαλό σου όπως θα ήθελες. Και δεν έχει τα συστατικά που χρειάζεται. Σαφώς. Είναι σαν ένα δέντρο που το ποτίζεις. Φαντάσου, δηλαδή αν παρατηρήσεις τον εαυτό σου να τρώω junk food, δεν είναι μόνο ότι θα παχύνεις ουσιαστικά. Είναι ότι απλά δεν θα έχεις μια ραθυμία, δεν θα έχεις διάθεση για τίποτα. Αν δεν κοιμηθείς καλά, ας πούμε, βλέπουμε παιδιά τα οποία τραυλίζουν και όταν θα κοιμηθούν καλά, μάλλον δεν τραυλίζουν, έχουν φύγει από την καταραχή της ροής. Αλλά αν δεν κοιμηθούν καλά το βράδυ, μπορεί να τραυλίσουν το πρωί. Να είναι πιο έντονες αυτές οι δυσροές που κάνουν ουσιαστικά. Φαντάσου πόσο σημαντικό ρόλο παίζει ένα παιδί, ο ύπνος γι' αυτό, να ξεκουραστεί όσο πρέπει. Πώς να σου πω, και εγώ σε ενήλικα, εντάξει, επειδή εγώ διαβάζω πολύ, αγαπώ τα βιβλία, αλλά περνάω κάποιες περιόδους που μπορώ να κολλήσω με ένα βιβλίο, το οποίο δεν μου αρέσει πάρα πολύ, και μπορεί να το παιδεύω, γιατί έχω και ένα κόλλημα. Δεν τα αφήνω μέχρι να το τελειώσω. Ξέρεις, πρέπει να το τελειώσω. Είναι αυτό το πρόβλημά μου, ότι δεν μπορώ να αφήσω βιβλίο στη μέση, έτσι, και αν δεν μ' αρέσει, το καταλαβολογάω για μήνες. Το πρόβλημα λοιπόν, όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, δεν διαβάζω πάρα πολύ. Και επειδή ασχολούμαι με τα social media λόγω τη δουλειά μου και κάνω πάρα πολλά πράγματα, όταν ξαναγυρίσω και αρχίσω πάλι να διαβάζω, δυσκολεύομαι πάρα πολύ να συγκεντρωθώ. Έχω μεγάλο θέμα με τα μεγάλα κείμενα, μέχρι να το προπονήσω πάλι το μυαλό μου, ξέρεις, να μπω σε μια δικασία, δηλαδή διαβάσω ένα βιβλίο, στο δεύτερο μετά μπαίνω σε μια σειρά. Αλλά στην αρχή δυσκολεύομαι πάρα πολύ και με κουράζει πάρα πολύ. Σκέψου ότι είσαι στο γραφείο και εικονογραφείς ή γράφεις. Και χτυπάει μια ειδοποίηση. Ερευνητικά λέει ότι θέλει γύρω στα 10 με 18 λεπτά να επανέλθεις. Γιατί το ένα σε πάει στο άλλο, το άλλο σε πάει στο άλλο. Να δω και εκείνο. Φανταστείτε έναν έφηβο που δεν έχει αυτή την κριτική σκέψη, είναι μες στο δωμάτιο, διαβάζει και έχει οθόνη δίπλα. Δηλαδή η οθόνη μπορεί να είναι ένα τάμπλετ ή μπορεί να είναι ένα κινητό. Και χτυπάει μια ειδοποίηση γιατί θέλουν να τον δουν οι φίλοι του. Γιατί μου λέει, θέλω να βγω έξω, μου λέει, έχω κανονίσει, να μιλήσω με τους φίλους μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να διαβάσει. Είναι φοβερά διασπαστικό αυτό. Το είχα διαβάσει αυτό όταν αρκετά παλιά, αυτό γιατί πρέπει να ξαναμπεί, δηλαδή τη στιγμή που κάνεις μια δουλειά, συγκεντρώνεσαι και βγεις, αυτό που λες στα 18-20 λεπτά είχα διαβάσει εγώ τότε, ήταν βέβαια σε κάποια χρόνια, και επίτηδες όταν γράφω και όταν θέλω να συγκεντρωθώ σε κάτι, κλείνω κινητά, κλείνω αυτό, βέβαια έχω τον Κώστα από κάτω που μου θα μου φωνάξει «Μαρίνα, θες κάτι?» το οποίο με πετάει μονίμως έξω, οπότε αρχίζω να βάλω αυτά τα λαμπάκια, ξέρεις, που λέει on air, όταν βρίσκω το γραφείο μου. Γι' αυτό και ο Κώστας όταν πάει να γράψει απομονώνεται. Ναι, αλλά εγώ δεν το κάνω, κατάλαβες. Άλλοι έχουν τι πάνε βόλτες. Εγώ τίποτα. Ακούει μέσα. Εγώ τέλε. Οπότε καταλαβαίνεις, όχι πραγματικά όμως, γιατί εκείνη τη στιγμή χρησιμοποιώ πλέον τα ακουστικά, βάζω μουσική. Για να μην μπορώ να ακούω τους θορύβους γύρω στο σπίτι, για να μπορέσω να συγκεντρωθώ. Θεωρώ ότι μας επηρεάζει όλους. Απλώς τα παιδιά είναι και πιο το μυαλό τους εκείνη τη στιγμή. Έτσι, αναπτύσσεται σίγουρα, οπότε δημιουργεί ίσως και περισσότερα θέματα. Δεν ξέρω, φαντάζομαι είναι μεγαλύτερο πρόβλημα σε εκείνα, έτσι. Τώρα είπες κάτι για το ακουστικό ή το απτικό, για τα αισθητηριακά, που και εγώ δεν τα γνώριζα, έτσι. Δηλαδή μπήκα στη διαδικασία και τα ψάχνα γενικότερα.
Και ξέρεις, εκνευρίζονται τα παιδιά μας, δηλαδή έχουν κρίκη στη μούρη και αναρωτιόμαστε γιατί συμβαίνει. Δεν καθόμαστε να σκεφτούμε. Συνήθως είναι 4 βασικοί λόγοι που συμβαίνει αυτό και θα φτάσω εισιτηριακά, γι' αυτό το λέω. Ο πρώτος βασικός λόγος είναι κάνω κάτι για να τραβήξω την προσοχή της μαμάς. Είναι ένα κλασικό. Ο δεύτερος είναι κάνω κάτι για να αποφύγω κάτι. Κάνω κάτι, προκαλώ κάτι για να αποφύγω, ξέρω εγώ, το διάβασμα. Ο τρίτος είναι κάνω κάτι γιατί ξέρω ότι 1 στις 20, 1 στις 20 είναι πολύ τέτοιο, 10 στις 20, η μαμά θα μου το κάνει το χατήρι. Δηλαδή θα γκρινιάζω, θα μου δώσει σοκολάτα, ας πούμε. Και τεστάρουν και τα όρια να δούνε πόσο μέχρι πού θα πας, θα φτάσω εκεί. Ακριβώς. Και ένας άλλος βασικός λόγος που τα παιδιά, ας πούμε, εμφανίζουν μια μη αποδεκτή συμπεριφορά είναι τα αισθητηριακά. Οι δυσκολίες στην αισθητηριακή επεξεργασία. Τι σημαίνει αυτό? Σκεφτείτε ότι πέρα από τις 5 αισθήσεις, έτσι, ακουστικό, απτικό, σφριτικό, γευστικό, οπτικό, υπάρχει το ιδιοδεκτικό, που αν κλείσεις τα μάτια σου, βλέπεις που είναι... Εξηγήστε το μου λίγο αυτό το πιο... Ναι, το ιδιοδεκτικό σύστημα. Δηλαδή, τι είναι αυτό? ναι. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα σύστημα το οποίο τι μας κάνει, μας δείχνει πού βρίσκονται τα μέλη του σώματός μας και τι κάνουν. Δηλαδή, αν κλείσεις τα μάτια σου και αισθανθείς ουσιαστικά τα χέρια σου, τους μυϊσούς, τα πόδια, είναι να στις πολλά παιδιά δεν το έχουν αυτό και χτυπάνε δεξιά-αριστερά. Κουνάνε τα χέρια, ας πούμε, πολύ συχνά και είναι μια απλή ερώτηση ότι, δηλαδή, αν εσύ έχεις μουδιάσει, δεν κουνάς το χέρι σου. Πολύ συχνά δεν αισθάνονται αυτά τα άκρα. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο δεν το δίνουμε καθόλου σημασία. Δηλαδή, φανταστείτε ένα παιδί που δεν έχει καλό ιδιοδεκτικό, έχει συνήθως ένα παιδί που έχει δυσκολίες στο αισθητηριακό, έχει υψηλό επίπεδο διέγερσης, κουνιέται συνέχεια, δεν μπορεί να κάτσει σε μια καρέκλα, εκεί που μιλάμε για εστίαση προσοχής. Δεν του αρέσει πάρα πολύ, ας πούμε, όταν έχει έντονα χρώματα. Κάθεται μια μητέρα και μαγειρεύει καλαμαράκι και μετά θέλει να διαβάσει το παιδί της. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί αυτός δεν αντέχει τη μυρωδιά, του προκαλεί υπερδιέγερση. Πολύ συχνά παρατηρούμε ότι τα παιδιά, φαντάσου ότι αυτή είναι η ζώνη άνεσής μας ουσιαστικά, και εδώ μέσα κινούμαστε. Φαντάσου ένα παιδί να είναι συνέχεια πάνω. Υπερδιέγερση. Και κάποια στιγμή καταραίει. Εμείς ως ενήλικες μπορούμε να την ανοίγουμε αυτή τη ζώνη άνεσης. Εκπαιδευόμαστε. Τα παιδιά όμως την έχουν εκεί και για να μάθω μόνο το μέσα μαθαίνεις. Δεν μπορείς να μάθεις αλλού. Άρα για να έρθει η μάθηση πρέπει να τα έχεις ρυθμίσει αυτά. Μετά υπάρχει το ενθουσιαίο σύστημα που μας δείχνει που βρίσκεται το σώμα στο χώρο. Έτσι, σε σχέση με τη διατήρηση της ισορροπίας μας. Δηλαδή, φαντάσου οδηγάς στο αυτοκίνητο, αλλάζεις ένα σταθμό. Αν δεν έχεις καλά το ενθουσιαίο σου, θα ζαλιζόσουν. Πολύ συχνά. Υπάρχει το ιδεοδεικτικό σύστημα το οποίο λειτουργεί. Είναι η αίσθηση που παίρνουμε από το σώμα μας, είναι ακούσια που λειτουργεί αυτόνομα. Υπάρχει επίσης και το τελευταίο, αν το έχεις ακούσει, το ιαπωνικό ουμάμι, που είναι συνδυασμοί των γεύσεων. Δηλαδή, μπορεί να πάρεις δύο διαφορετικές γεύσεις, να τις ενώσεις και να σου έρθει μια καινούργια γεύση. Αυτό το ουμάμι είναι δημιουργεί τη βέλτιστη γεύση. Υπάρχουν παιδιά που δεν θέλουν να τρώνε τροφές. Που θέλουν να τρώνε μόνο πατατάκια, ας πούμε, γιατί τους αρέσει αυτό το κράντσι. Που θέλουν να τρώνε μόνο χρώματα ή δεν θέλουν να μπερδεύουν τις τροφές. Φανταστείτε ότι όλες αυτές οι αισθητηριακές δυσκολίες μπορούν να σε δυσκολέψουν στη μάθηση, στη συγκέντρωση. Δηλαδή, φαντάσου να έχεις κόκκινες κουρτίνες πίσω και να βλέπει το παιδί τις κόκκινες κουρτίνες. Δεν διαβάσει, θα είναι σε υπερένταση. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό ισχύει για όλα τα παιδιά, ή μιλάμε τώρα, υπάρχει κάτι που υπάρχει έλλειψη συγκέντρωσης, κάποιους λόγους τους πιάσαμε, αλλά υπάρχει και ένα σημείο το οποίο θα πρέπει κάποια παιδιά να δουν ένα ειδικό, το οποίο μπορεί να έχουν όλα αυτά και τους δυσκολεύουν ώστε να μπορέσουν κάποια από αυτά να τα βάλουν σε μια σειρά. Έχουν ένα από αυτά, ή 2 ή 3, δεν ξέρω, μπορεί να έχουν και περισσότερα. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, αν εγώ θα σου πω έτσι, που έχω διαταραχή ελλειμματικής προσοχής. Παλιότερα που ζούσα στη Θεσσαλονίκη, πήγαινα σε ένα πολυκατάστημα σούπερ μάρκετ, έμπαινα μέσα και είχε πάρα πολύ κόσμο. Είχε πάρα πολλές καινούργιες πληροφορίες στα ράφια, είχε πάρα πολλές μυρωδιές, σε ακουμπούσαν αυτοί που περνούσαν, είχε πάρα πολύ θόρυβο. Εκείνη τη στιγμή εγώ ήμουν έτοιμος να καταρρεύσω. Δεν είναι κρίση πανικού αυτό. Αυτό είναι υπερτροφοδότηση των εισιτηριακών. Καταλαβες. Δεν μπορείς να τα διαχειριστείς όλα αυτά. Είναι πάρα πολλά μαζί που έρχονται. Οπότε φαντάσου ένα παιδί σε συνδυασμό με τις επιλογές που του δίνουμε, που είναι πάρα πολλές, που το οδηγούν. Να απομονώνεται. Ας δω μια οθόνη καλύτερα. Και πώς καταλαβαίνουμε, σε ποιο σημείο βλέπουμε ότι το παιδί μας μπορεί να χρειαστεί μια επαγγελματική βοήθεια? Κοίταξε να δεις. Πρέπει να διαχωρίσουμε λίγο το κομμάτι
της ζωηρότητας με τη δέπη. Εντάξει. Αυτό που βλέπουμε δηλαδή, ξέρεις, είναι πολλές φορές τα παιδιά είναι απρόσεκτα. Υπάρχουν υψηλά επίπεδα δραστηριότητας και σύντομα διαστήματα προσοχής, ας πούμε, που χάνεται. Είναι ένα φυσιολογικό κομμάτι στην παιδική ηλικία. Στη δέπη, αυτά τα χαρακτηριστικά είναι σε πιο ακραίες μορφές. Θα προκαλέσει σοβαρά προβλήματα στο σπίτι, στο σχολείο, με τους συνομιλικούς του. Θα ταλαιπωρούν το παιδί από μικρή ηλικία, ουσιαστικά, έτσι, στην καθημερινότητά του. Και ξέρεις, σε κάποια παιδιά η απροσεξία αποτελεί το μεγαλύτερο πρόβλημα. Σε άλλα υπερισχύει υπερκινητικότητα, σε άλλα υπαρορμητικότητα. Κάποια μπορούν να τα έχουν και τα τρία μαζί. Επίσης, να σου πω, ξέρεις, ότι η διαταραχή λιμματικής προσοχής, όλο αυτό το κομμάτι μαζί, εμφανίζεται περισσότερο στα αγόρια, ως συνήθως. 3 στα 4 αγόρια. Γενικά τα κορίτσια είναι βιολογικά ανώτερα πλάσματα, θα έλεγα εγώ. Ως γυναίκα Ναι. το δέχομαι, σε ευχαριστώ πάρα Ναι, πολύ. ναι. Νομίζω ότι εγώ έτσι υπό την παρατήρησή μου και μόνο, νομίζω ότι τα κορίτσια έχουν πολύ νωρίς περισσότερη αντίληψη. Τα αγόρια έχουν περισσότερη ενέργεια. Και κάποια στιγμή εκεί μετά την εφηβεία αυτά αρχίζουν και ισορροπούν. Εγώ έτσι το έχω από τη δικιά μου μικρή εμπειρία, χωρίς καμία γνώση, από τα παιδιά που συναστρέφομαι. Ξέρεις, και στα κορίτσια πολύ συχνά δεν παραπέμπτουν για αξιολόγηση. Γιατί έχουν πιο σιωπηλά συμπτώματα, ας πούμε. Θα έρθουν μετά πολλοί που θα έχουν δυσκολίες στο μαθησιακό μέρος. Τα αγόρια, επειδή είναι πιο δραστήριοι ουσιαστικά, και πρέπει να επιλέξουμε εκεί και αθλήματα ή μουσική, ανάλογα πού βρισκόμαστε. Δηλαδή, αν δούμε ένα παιδί που είναι υψηλό το επίπεδο διάγερσης, πρέπει να βρούμε κάτι που να τον βοηθήσει, να του δώσει, ξέρω εγώ, ένα πιο ιδιοδεκτικό ερέθισμα. Διάβαζα Όπως για τον είναι, Μάικλ Φέλπς, τον κολυμβητή, ο οποίος παγκόσμιος, όπως είναι η που κολύμβηση, τον βάλανε ακριβώς. στην πισίνα γιατί ήταν πραγματικά τέτοια ενέργειά του, γινόταν πανικός, Ακριβώς. δηλαδή που πήγαινε και μπήκε στην πισίνα και ήταν τόσο συγκεντρωμένος και τόσο αυτό που έγινε, βέβαια αυτό που έγινε το παιδί. Σκέψου στο Στο παγκόσμιο παρελθόν και επίπεδο. στην Ελλάδα γινόταν, αλλά τώρα στην Ανατολή συμβαίνει, τα παιδιά τα φασκιώνουν. Ειδικό ερέθισμα. Δηλαδή, και γενικά βλέπεις παιδιά τα οποία είναι σε κρίση, έρχεται το βράδυ, θέλουν να κοιμηθούν, πεινάνε, είναι υπερέντες, δεν ξέρουν τι θέλουν, γκρινιάζουν. Μόλις τους πάρεις μια σφιχτή αγκαλιά και τους σφίξεις πολύ, επειδή παίρνουν ένα ιδιοδεκτικό ερέθισμα, έρχονται και χαλαρώνουν. Σκέψου εσένα, ρε παιδί μου, αν κάνεις αεροβική τέτοια ώρα, το βράδυ μπορεί να μην κοιμηθείς εύκολα. Αν κάνεις βάρη ή κουβαλήσεις κάτι βαρύ ή κάνεις δουλειές στο σπίτι, θα πέσει τούβλο, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό έχει να κάνει με την ιδιοδεκτικότητα. Άρα, εκεί όταν βλέπεις ένα παιδί που έχει υψηλή διάγερση, θα το κάνεις κάτι τέτοιο, να ψάξεις κολύμπι, κάτι που να έχει ιδιοδεξία, χορούς που πιάνονται χέρι με χέρι, για να το βοηθήσεις. Εγώ πολύ συχνά τους βάζω. Εμείς πηγαίναμε, θυμάμαι τη Βάη, εντάξει, πιο πολύ για την κουράση, ότι πηγαίναμε στο πάρκο να κατεβαίνει, αν γίνεται, Ακριβώς. ό,τι μπορούσε να κάνει. Βέβαια, αν βάλεις ένα παιδί στην κούνια που ανεβάζει ψηλή διέργηση και το βάλεις στην κούνια και κουνιέται, δεν ζαλίζει, δεν κάνει τίποτα όλο αυτό το κομμάτι, εκεί δεν του κάνεις καλό. Το ανεβάζει το επίπεδο διέγερση περισσότερο. Ναι. Εκεί πρέπει να το προσέξουμε. Εγώ πολύ συχνά τους βάζω στις καρέκλες όταν διαβάζουν, τους βάζω λάστιχα κάτω γυμναστικής, να βάλουν τα πόδια τους μέσα, έτσι ώστε να πιέζουν με τα πόδια και να δίνουν ένα διαδεικτικό ερέθισμα. Ή όταν πάμε σε συνέδρια, μασάμε μαστίχες. Γιατί το μάσημα είναι ιδιοδεξία. Και αυτός, γιατί δεν μπορείς να κουνηθείς, είσαι εκεί. Μ' άρεσε η ιδέα με τα λάστιχα, κάνει και γυμναστική, έτσι, 2-1. Ναι, τα λάστιχα είναι Έτσι και πολύ συγκέντρωση και Ή γυμναστική, πολύ μπάλες ωραίο. πολύ συχνά βοηθάνε σε παιδιά, γιατί δίνουν αυτό το ερέθισμα που έχει και η θουσία και η ιδιοδεξία μέσα. Την κρατάνε, την μπάλα κάθονται πάνω στην μπάλα. Κάθονται πάνω στην μπάλα. Ναι. Υπάρχουν πλέον και καρέκλες. Και για το στήσιμο, ξέρω, Ακριβώς, ότι δηλαδή για αυτό που έχουμε πρόβλημα εμείς που καθόμαστε όλη μέρα στα γραφεία, αυτό είναι το θέμα. Οπότε με βλέπω την μπάλα του πιλάτες, θα κάθομαι από εδώ και πέρα. Θα με δεις. Ναι, γιατί θα στηθείς όπως πρέπει να στηθείς. Θα φύγω στη σκάλα κάτω, θα πάω έτσι κάτι φορά. Επικίνδυνη. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Οπότε έχουμε, λοιπόν, καταρχήν, να πούμε ότι τι οφείλεται. Οφείλεται, είπαμε, έχουμε διατροφή, καλά θυμάμαι, οθόνες. Τι βοηθάμε, όμως εντάξει, γιατί δεν είμαι τόσο καλή μαθήτρια, θα τα εμπεδώσω. Η πολυδιεργασία, το multitasking το λεγόμενο, πολλά πράγματα μαζί. Ωραία. Ψηφιακά αποσπασμένοι γονείς. Ναι. Έτσι πρέπει να το προσέξουμε πολύ αυτό. Φανταστείτε ο Steve Jobs που είχε ανακαλύψει και το iPhone που δημιούργησε και το iPad, απαγόρευε στην οικογένειά του όταν τρώνε να έχουν συσκευές. Και όχι μόνο Steve Jobs, λέμε ότι κάτω στο Silicon Valley γενικά έχουν 8 ετών, δεν δίνουν ποτέ τίποτα μέχρι τα 8 καθόλου συσκευές. Ποια είναι τα όρια τα χρονικά, γιατί το έχουμε συζητήσει αυτό σε κάθε ηλικία. Ξέρεις τι γίνεται, τα όρια, ρε παιδί μου, που μπορούμε να θέσουμε είναι ημερησίως, παίζουν. Εγώ θεωρώ ότι μέχρι τα 3 δεν πρέπει να δουν τίποτα.
πολύ συχνά οι γιαγιάδες είναι. Ούτε τηλεόραση, έτσι, τίποτα. Κοίταξε, η τηλεόραση πλέον είναι ένα παθητικό πράγμα. Δεν έχει ανατροφοδότηση. Δηλαδή, το 0,3, προφανώς, αν είσαι στο σπίτι και δύο μπαμπάς και μαμά τηλεόραση, προφανώς θα ακούσουν κάτι. Αν μου πεις ότι, ακόμα θυμάμαι που βλέπαμε όταν ήταν μικρές οι δικές μου, τα Baby Einstein, που έπαιζε κλασική μουσική και έδειχνε ζωάκια, ακόμα και εκείνο, αν το αναλύσεις λίγο, ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Δηλαδή δεν έρχονται έτσι το γουρνάκι με τα οικότα, με τα υπάπια, μετά. Όχι, στην πραγματική ζωή δεν είναι έτσι. Και επίσης διαφοροποιείται από κάθε πόλη και περιβάλλον η κατάσταση. Δηλαδή, ας πούμε, να σου δώσω ένα παράδειγμα. Ενώ τα βλέπουμε να περνάνε έτσι, γνωστικά, κάνουμε ένα τεστ που υπάρχει που έχει μέσα τη λέξη μια κάμπια. Μια ασπρόμαυρη κάμπια. Στη Θεσσαλονίκη, όταν δούλευα εκεί, δεν τη βρίσκαν ποτέ. Γιατί πολύ απλά δεν τη ζούσανε τόσο έντονα. Τι είναι κάμπια. Τι είναι κάμπια. Εγώ δεν είμαι ζωγραφιστή. Ναι, είχα μια φίλη, ας πούμε, που είχε δει σκατζόχυρο, ξέρω εγώ, στα 25 της και είχε τρελαθεί. Οκ. Γι' αυτό πρέπει να δίνουμε αυτά τα ερεθίσματα. Οπότε σκέψου, ρε παιδί μου, ότι θεωρώ μέχρι 3 χρονών 0 ο χρόνος. Και όταν εγώ λέω για οθόνη, λέω για τη διάδραση. Δηλαδή, η διάδραση είναι πατάω ένα κουμπί, πετάγεται κάτι άλλο. Το YouTube σε πάει από εδώ εκεί. Το χειρότερο που έχω δει, νομίζω, είναι το TikTok. Και σου βγάζει και τις επιλογές δεξιά. Καλά, το TikTok, ναι, νομίζω. Το TikTok είναι επιθετικό, δηλαδή. Εγώ δεν το έχω δει από κάποιους φίλους, το οποίο εκεί που σε διαβάζει για το τι επιλέγεις και αρχίζει να σου δείχνει αυτά που θα ενδιαφερόσουν. Και πάει πάρα πολύ γρήγορα. Η αλλαγή του βίντεο είναι εξαιρετικά γρήγορη. Και εκεί πρέπει να συζητηθεί με τα παιδιά πολύ αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, σε μια ανοιχτή συζήτηση, εκεί θα πρέπει να δουν, ας πούμε, αν δεις και το κοινωνικό δίλημμα, που μιλάει για όλο αυτό, πόσο ο αλγόριθμος δουλεύει, και θεωρώ ότι είναι και παλιό τώρα το κοινωνικό. Φοβερή, είναι τρομερή σύρια. Ναι, όχι, πλέον έχουν ξεφύγει κι άλλο. Αυτό νομίζω οι έφηβοι πρέπει να το δουν μαζί με τους γονείς. Και εκεί να ξεκινήσει η κουβέντα, να καταλάβουν τι κινδύνοι υπάρχουν από πίσω λογεύουν. Από εκεί και πέρα. Και αυτό που έλεγε που κλείνει τα notifications, τις ειδοποιήσεις και εσύ. Ναι. Αυτό το πράγμα ότι προσπαθούν να τραβήξουν την προσοχή σου. Δηλαδή, όταν καταλάβουν ότι για κάποιο λόγο δεν είσαι online, σου πετάνε τις ειδοποιήσεις για να σε ξανατραβήξουν μέσω. Γιατί όταν σε τραβάνε μέσα, μπορούν να σου πουλήσουν και. Δηλαδή, ήταν τρομερό το ντοκιμαντέρ και για μένα μου είχε έτσι ανοίξει τα μάτια σε πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Και αυτό και εγώ έχω κλείσει ειδοποιήσεις γενικώς. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε όλοι. Και επίσης έχει και προγραμματάκια που μπορείς να δουλέψεις. Θα σου πω μετά με κανένα δύο. Που ελέγχεις. Εγώ, ας πούμε, αυτό που κάνω συχνά με τις κόρες μου, με τη μεγάλη που έχει τηλέφωνο, είναι να τσεκάρω τους χρόνους της. Είναι πολύ εύκολο να δεις πού χρησιμοποιεί το χρόνο. Και επειδή το έχουμε συζητήσει αυτό το πράγμα, είναι πολύ πιο εύκολο να διαχειριστεί η ίδια το χρόνο της πάνω εκεί. Δηλαδή, είναι και πιο σωστό. Ναι, προφανώς. Από τα 3 ως τα 7 θα τους δώσουμε μισή ώρα. Εγώ είμαι αρκετά αυστηρός σε αυτό. Από τα 7 και πάνω θα τους δώσει μία ώρα, μία μισή. Και πάλι εξαρτάται. Σου είπα, στην Αμερική κάποιοι λένε και ως 12 να μην δουν καθόλου οθόνες. Εντάξει, αυτό δεν έχει ισορροπία για μένα. Είναι και να σου πω ποιο ήταν το πρόβλημα. Εμείς περάσαμε και την πανδημία και νομίζω περισσότεροι γονείς εκεί χάσανε την μπάλα. Μπορεί να προσπαθήσαμε να βάλουμε όρια και εντάξει, ναι, και η αλήθεια είναι μπορεί να δείξει μικρότερα, αλλά στην πανδημία η κοινωνικοποίηση με τους φίλους, ειδικά σε εμάς που ήταν 9-10, όχι λίγο παραπάνω, έπρεπε να περάσει μέσα από το κινητό. Ξαφνικά μπαίνανε οι φίλοι, και έτσι ήταν κάτι πολύ σοβαρό αυτό. Μπαίνανε οι φίλοι και ήταν στο Instagram και μιλάνε μεταξύ του στο Instagram και εγώ δεν μπορώ να συμμετέχω. Ακόμα και όταν πήγαινε σχολείο, πιο πριν δεν πάνε στο σχολείο και μιλάνε και εγώ τι να παίξω. Αυτό λοιπόν, λίγο και οι γονείς πρέπει να καταλάβουμε και όλοι να μαζί να το συζητήσουμε. Εμένα με τρελαίνει ότι πάμε σε ένα τραπέζι και αντί να πούμε παιδιά, κάνεις κινητό, έχετε παρέα στην άκρη, τους βλέπεις καμιά φορά κάτω στο τραπέζι και είναι όλοι με τα κινητά. Και το λες σε άλλο γονιό και ο γονιός σου λέει, έλα μωρέ τώρα τα παιδιά. Τι λένε μωρέ τώρα για να είσαι στην ησυχία σου, πάρε τα κινητά. Μα γι' αυτό βρεθήκαμε τα λέω, σκότωμα στο σπίτι μας. Ναι, εκεί πρέπει να βρεθούν κίνητρα. Εκεί πρέπει να βρεθούν κίνητρα και να υπάρχει συζήτηση. Βέβαια. Το κινητό, είναι μια ανάγκη, τα social υπάρχουν. Απλά σκέψου αυτό που λέγαμε έτσι, ότι κάποιοι έτσι κι αλλιώς χρησιμοποιούν οθόνες για τη δουλειά τους. Ακόμα και εμείς όταν χρησιμοποιούμε οθόνες. Καλά να το δείχνουμε στα παιδιά. Εμείς βλέπουμε πολύ συχνά τώρα παιδιά που χρησιμοποίησαν τάμπλετ τα πρώτα χρόνια της ζωής τους να έχουν καθυστέρηση ομιλίας. Έτσι. Να έχουν δυσκολίες στην κοινωνικότητα, στον ύπνο προβλήματα στην όραση. Ο αρθιστροειδής
δείχνει ότι γερνάει πολύ πιο εύκολα. Δηλαδή, ο 13χρονος έχει αυτοστροειδή 40χρονο ουσιαστικά. Βλέπουμε, ας πούμε, πεταλουδική όραση. Πεταλουδική όραση τι είναι? Κάνει συμπτώματα δυσλεξία χωρίς να υπάρχει η δυσλεξία. Δηλαδή, κάνει αναγραμματισμούς χωρίς να έχει δυσλεξία. Εγώ μπορεί να διαβάσω, ας πούμε, τη λέξη δυσκολίες και να σου πω δηλικό λίες. Κατάλαβες, να μπερδευτώ έτσι. Οπότε κάνεις τέτοια επειδή συνέχεια κινείται η οθόνη και γρήγορα και μπερδεύεσαι πάρα πολύ. Βλέπεις, ας πούμε, επίσης παχυσαρκία. Σκέψου να είσαι σε ένα games και να παίζεις συνέχεια. Και οι έφηβοι πλέον, υπάρχουν πάρα πολλοί έφηβοι που είναι ουσιαστικά έχουν εθιστεί. Και κάπου διάβαζα ότι ο εθισμός της οθόνης για τους έφηβους είναι ο ίδιος ο εθισμός με τον τζόγο. Ουσιαστικά. Ναι, γιατί έχεις άμεσο gratification, αμέσως παίρνεις, πατάς κάτι και αμέσως σου έρχεται η Ακριβώς. ανταμοιβή. Και αυτό είναι τεράστιο θέμα και Οπότε, νομίζω ότι θα αναγκαστούμε να το αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ αυτό στο μέλλον. Και είναι πολύ πιο επιθετικό πια. Φαντάσου τη τηλεόραση που λέγαμε για τηλεόραση, αυτή την κλείνεις την τηλεόραση εκεί. Δεν μπαίνει ο άλλος. Δηλαδή, αν δεν σου αρέσει, τον αλλάζεις. Ενώ εκεί σε πάει εκεί που θέλει ο άλλος. Δηλαδή, Και το έχει συνέχεια μαζί σου το κινητό. Δηλαδή, βλέπεις τα παιδιά ότι βαριούνται ένα δευτερόλεπτο, αμέσως πιάνουν το κινητό. Δηλαδή, το χρησιμοποιούμε σαν entertainment. Δηλαδή, μην χάσουν, δεν βαρεθούν ένα λεπτό. Και σου έχω δύο ιστορίες γι' αυτό. Το ένα είναι ότι κάποια στιγμή που περάσαμε μια φάση που δεν διάβαζε πολύ βιβλία. Κάναμε βέβαια και εμείς λάθος εκεί πέρα και το χειριστήκαμε καλύτερα. Βέβαια την είχαμε τρελάνει σε βιβλιοπωλεία, παρουσιάσεις, συγγραφείς. Κάποια στιγμή εντάξει, αν και τη βοηθάει πολύ το σχολείο της ευτυχώς σε όλο αυτό το κομμάτι, πέρασαμε μια φάση που είχε μια άρνηση. Και αυτό που κάναμε λοιπόν ήταν ότι της είπαμε: OK, εντάξει, δεν θα διαβάσει βιβλίο. OK, αλλά δεν έχει κινητό. Θα κάτσεις, όχι σαν τιμωρία. 3-4 ώρες το μεσημέρι θα κάτσεις, κάνει ό,τι θες. Να ζωγραφίσεις, να κοιμηθείς. Δεν ξέρω, να κοιτάς το ταβάνι. Ελεύθερα. Αλλά αυτές τις 3 ώρες δεν θα έχεις το κινητό, δεν θα έχεις καμιά οθόνη. Έχω να σου πω μετά από λίγο, βαρέθηκε. Είχαμε βέβαια βιβλία στο σπίτι και μέσα στο δωμάτιό της να διαλέξει. Και βρίσκει ένα βιβλίο, διαβάζει, αρχίζει και κάτι κάνει. Το επόμενο, και ξαφνικά άρχισε να διαβάζει βιβλία. Από τι? Από το γεγονός ότι δεν είχε συνέχεια να σκέφτεται, να πιάρω το κινητό, να κάνω κάτι, να μιλήσω, να το σηκώνω συνέχεια. Και αυτό νομίζω βοήθησε πάρα πολύ. Μετά βρήκε και βιβλία που άρχισαν να της αρέσουν και άρχισε να γίνεται κάτι το οποίο έκανε σε καθημερινή βάση. Χωρίς τελικά να το υποχρεώσουμε, έτσι, να το τιμωρήσουμε. Απλώς να δώσουμε το χρόνο να το εξερευνήσει. Κοίταξε, νομίζω μια πολύ ωραία ιδέα είναι να έχουμε ένα κουτί στο σπίτι, το οποίο να κλειδώνει και να βάζουμε όλα τα κινητά μας μέσα για κάποιο χρονικό διάστημα. Επίσης, δεν πρέπει να διαβάζουμε τα κινητά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, είναι πολύ διασπαστικό. Αλλά αυτό με το κουτί βάζει και εμάς μέσα. Οπότε δεν θα έχεις εσύ, δεν θα έχω και εγώ κινητό. Δεν μπορούμε εμείς να λέμε: εγώ έχω δουλειά και θα έχω κινητό. Μα είμαστε πρότυπο, έτσι. Γιατί το πρότυπο θα σου πει: κάτσε, εσύ γιατί. Ναι, και αυτό που λες. Εγώ κάνω δουλειά, αλλά εσύ όχι. Ναι. Ακριβώς αυτό σου λέω. Εγώ το επιθυμίζει η γυναίκα μου συνέχεια. Ξεχνιέμαι, δηλαδή, βγάζω το κινητό ή μου λέει: σταμάτα, είσαι σπίτι. Οπότε νομίζω εκεί πρέπει να το κάνουμε, να το καθιερώσουμε. Δηλαδή να το ξεκινήσουμε και να έχουμε μια ρουτίνα σε αυτό, μια σταθερότητα. Δηλαδή όλη αυτή η διαδικασία που θα ξεκινήσουμε να θέσουμε όρια τώρα, εντάξει. Γιατί όπως είπαμε πριν, όλα αυτά, οι οθόνες, εκεί πάει, προκαλεί διάσπαση, προκαλεί δέπη, προκαλεί ανησυχία, κούραση, ζαλάδα, έτσι, έχει και άλλα παθολογικά ουσιαστικά. Μειωμένο λεξιλόγιο. Μα δεν βλέπεις, με τα παραμύθια τι κάνουν, σου αυξάνουν το λεξιλόγιο, την έκφρασή σου βελτιώνουν. Και τα πολλά συναισθηματικά. Διάβαζα και ένα άρθρο στο Scientific American, το οποίο μου κάνει τρομερή εντύπωση, που έλεγε για πόσο σημαντικό είναι τα βιβλία στα παιδιά. Γιατί όταν ανοίγουν το βιβλίο, το έχω πει έτσι σε άλλα live, όταν ανοίγουν το βιβλίο, υπάρχουν τα 8 σημεία στις σελίδες. Υπάρχει το πόσο μέρος του βιβλίου έχεις ήδη διαβάσει, πόσο έχεις ακόμα. Το μυαλό σου χαρτογραφεί αυτό που διαβάζει εκείνη τη στιγμή. Ξεκινάς αυτή τη σελίδα, περνάω τη σελίδα, πάω στην επόμενη. Οπότε έχει αρχή, μέση, τέλος. Αυτό που γίνεται όταν διαβάζω, ας πούμε, το κινητό, που κάνεις το σκρολάρισμα και χάνεις και τη σειρά και πηγαίνεις πάνω κάτω, το μυαλό μας δεν μπορεί, δημιουργεί στα παιδιά διάφορα προβλήματα και σε εμάς τους ενήλικες, αλλά ακόμη περισσότερο στα παιδιά. Γιατί δεν υπάρχει αυτός ο χάρτης που λέμε νοητικά. Και το εξηγούν πάρα πολύ ωραία, έτσι, δεν ξέρω πόσο καλά μπορώ να το μεταφέρω. Μια χαρά, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Μου έδωσε να καταλάβω απόλυτα, γιατί το έχω νιώσει και στον εαυτό μου και φαντάζομαι και τη ζημιά που κάνει στο παιδικό εγκέφαλο. Προφανώς. Και θα το δούμε μπροστά μας κάποια στιγμή, εννοείται. Έτσι.
Και επίσης θα καταλάβουμε και την πόση χρησιμότητα είναι το κινητό στη ζωή μας ή όχι. Έτσι. Δηλαδή, εγώ βλέπω τον πατέρα μου που είναι 81, ο οποίος δεν τον ενδιαφέρει το κινητό. Δεν τον απασχολεί. Ποτέ δεν τον απασχόλησε. Δεν σημαίνει ότι δεν ξέρει πράγματα. Διαβάζει περισσότερο από μένα. Οπότε εκεί θα το δούμε. Τώρα κοίταξε, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να θέσουμε όρια. Και επειδή έχουμε συνδυάσει στο κεφάλι μας ότι τα όρια τι σημαίνει, περιορισμός, τιμωρία. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Υπάρχουν όρια και επιλογές. Δηλαδή, τα συνειδητά όρια με σεβασμό και πολλή ενσυναίσθηση βοηθάνε. Αλλά θέλει συνέπεια, σταθερότητα και όχι πολλές επιλογές. Πολλές επιλογές τι σου δημιουργούν? Ανασφάλεια. Δίνουμε πάρα πολλές επιλογές στα παιδιά μας. Δηλαδή, τους λέμε το πιο απλό. Θες να πάμε στο φίλο στον Δημήτρη, θες να πάμε στο πάρκο ή θες να πάμε στον παιδότοπο? Όλα θέλει να τα πάει. Αγχώνεται. Σε εμάς, αν δώσουν τόσες επιλογές, θα αγχωθούμε. Οπότε μένουμε σε 2, έτσι. Εγώ καλά θυμάμαι. 2. Ναι, κοίταξε, να Αυτό σου πω εκείνο, κάτι. άσπρο, μαύρο. Εμείς μεγαλώσαμε με μία. Δηλαδή, αν ήσουν με τον μπαμπά και τη μαμά, ήσουν ευτυχισμένος. Έφτανε αυτό. Όπου και να πήγαινες, θα περνούσες καλά, αφού ήσουν μαζί τους. Δεν σου δίνανε επιλογές. Οκ, όταν ήρθε η ώρα να πάρουμε επιλογές, τις πήραμε, αλλά τώρα είναι σημαντικό αυτό το κομμάτι. Γιατί ξέρεις, όταν δίνεις και επιλογές, μπαίνουν στη διαδικασία να αγχώνονται για το τι θα αποφασίσουν, σίγουρο αυτό. Και πολύ συχνά εμείς δίνουμε σενάρια επιλογές, αλλά τελικά τους πατρονάρουμε να αποφασίσουμε εμείς τι θέλουμε να αποφασίσουμε. Δηλαδή, Ναι, ξεκάθαρα. είμαι Αν το παρατηρήσεις τις μητέρες όταν πάνε για ψώνια με τα κορίτσια και τα αγόρια τους, είναι φοβερό. Είναι καταπληκτικό. Τους λένε διάλεξε ό,τι θες. Έρχεται και το τι είναι αυτό που πήρες. Δεν είναι ωραίο. Παρτάλο. Έτσι, εκεί χάνεις και αυτό το κομμάτι της ανατροφοδότησης. Έτσι. Κατεβαίνει αυτοεκτίμηση, κατεβαίνει αυτοπεποίθηση. Οπότε και εκείνο πρέπει να προσέχουμε. Αυτές οι πολλές επιλογές δημιουργούν άγχος, ξεκάθαρα. Ξέρεις τι γίνεται? Υπάρχει ο αυταρχικός γονιός, αυτός ο γονιός ο οποίος έχει αυστηρά όρια. Υπάρχει ο επιτρεπτικός γονιός, ο οποίος δεν έχει καθόλου όρια. Το βλέπουμε πολύ συχνά. Ο σημερινός γονιός, να σου πω κάτι, εναλλάσσει τα όρια συνέχεια. Και υπάρχει αυτός που θα ήθελα εγώ, δηλαδή, αν με ρωτάς, θα ήθελα να γίνω, έτσι. Προσπαθούμε κάθε μέρα. Ο συνειδητοποιημένος γονιός, ο μέντορας. Αυτός που μπαίνει στη διαδικασία να βάζει τα όρια με σεβασμό και συμπόνια. Δηλαδή, είπαμε, θα πάμε, ξέρω εγώ, κινηματογράφο το Σάββατο, αφού καθαρίσεις το δωμάτιό σου. Δεν καθάρισες το δωμάτιό σου. Και λυπάμαι πολύ, εσύ το αποφάσισες. Μπορώ να σε καταλάβω, μπορώ να καταλάβω πώς νιώθεις, αλλά εσύ αποφάσισες να μην συμβεί αυτό το πράγμα. Οι πράξεις μας έχουν συνέπειες, έτσι, και καλές και, εντάξει, και όχι, καλές περιφορές και μη τόσο καλές. Ακριβώς. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή, να το δείξουμε στα παιδιά. Γιατί δεν το δείχνουν εμείς. Δηλαδή, να σου πω κάτι. Γυρίζω από τη δουλειά. Είχα μια πάρα πολύ καλή μέρα, μου πήγανε πάρα πολύ καλά τα παιδιά που δούλευα, κάναμε πολλά βήματα, τα πήγα πολύ καλά με τους συνεργάτες μου, πήγαν όλα τέλεια. Έχω πολύ καλή διάθεση. Παίρνω 2 παιχνίδια από το γραφείο, εγώ έχω πάρα πολλά παιχνίδια, έτσι, πάρα πολλά βιβλία, διαβάζω συνέχεια παραμύθια, μου αρέσει πάρα πολύ. Okay. Και πάω στο σπίτι μου. Να κάνω δώρο τις κόρες μου. Ήρθε ο μπαμπάς, δουλεύει όλη μέρα και ήρθε τώρα, περιμένω. Okay. Αυτό που πρέπει να κάνω πρώτα απ' όλα είναι να ρωτήσω τη γυναίκα μου, έτσι, τη σύντροφό μου, τι έγινε. Ήταν ok? Γιατί αν δεν ήταν ok, αν δεν ήταν εντάξει στις υποχρεώσεις τους, αν δεν άκουγαν τη μητέρα τους ή κάτι άλλο έχει συμβεί και εγώ πάω με δώρα, τι τους μαθαίνω? Έτσι, τους μαθαίνω ουσιαστικά ότι δεν στηρίζω τη μητέρα τους στις αποφάσεις τους. Ναι, βέβαια. Και ο σύντροφός μας είναι ο συνεταιρός μας, έτσι. Δηλαδή με αυτούς είμαστε ομάδα. Να σου πω ένα τέτοιο συνταρακτικό που είχα ζήσει. Κάποια στιγμή ήμασταν σε κάποια βαφτίσια, τέλος πάντων, και ένα παιδάκι άνοιξε είχε κήπορο, παιδί μου, η εκκλησία, και άνοιξε τα μπεκάκια και άρχισε να βρέχει τους καλεσμένους όλοι που ήταν έξω. Τον βρίσκω τέλος πάντων, του λέω τι έγινε, εσύ το κάνεις? Μου λέει εγώ. Και περίμενα. Του λέω τι κάνεις? Περιμένω να έρθει η μητέρα μου λέει. Θα τις φάω, μου λέει. Και του λέω, και θες να τις φας? Μου λέει όταν τρώω ξύλο και αρχίζω και κλαίω, μετά με λυπάται, λέει, και με παίρνει αγκαλιά. Και εμένα μου λείπει πάρα πολύ, δουλεύει πάρα πολλές ώρες. Εγώ απλά το άκουσα το παιδάκι, κατάλαβες. Έδειξε αυτή την συναίσθηση.
Γιατί Το όλοι είπε έτσι. Το μολόι δεν είχε Μα... κανένα θέμα να το επικοινωνήσει. Έρχεται να ναι. ακούς, έτσι. Μα αυτό είχε ανάγκη. Είχε ανάγκη την αγκαλιά της μάνας του. Η οποία κατανοητό, δηλαδή πάρα πολύ θα γυρίσει στο σπίτι το βράδυ, μπορεί να μην έχει κουράγιο, μπορεί να τη θυμώσει περισσότερο. Και πρόσφατα το ξανά έζησα με έναν έφηβο. Μου λέει: Γυρίζει η μάνα μου το βράδυ και μου βάζει μαθήματα. Δουλεύει όλο το απόγευμα και έρχεται 10 η ώρα. Και μου... Εγώ θέλω να τη δω, μου λέει. Δεν θέλω να μου βάζει μαθήματα. Μου λείπει. Αν το ακούσουμε αυτό, όλα μπορούν να αλλάξουν. Αλλά δεν το ακούμε. Ναι. Βέβαια, να πούμε ότι εντάξει, το έγραψα και στο post το πρωί, ότι το να μεγαλώσει παιδιά δεν είναι αγώνα ταχύτητα. Είναι μαραθώνιος. Πρέπει κάθε μέρα οι επιλογές που κάνουμε και αυτό που είπε στη συνέπεια είναι πολύ σημαντικό. Και τα παιδιά κλείνουν να προσπαθούν να σε κάνουν ξεχάσει, α πούμε, αυτό που είπε. Ειδικά με το κινητό, ξέρει, όρια, τόση ώρα. Θα το τηρήσει 1, 2, 3. Πρέπει να συνεχίζει να το τηρεί. Γιατί εκείνο, μόλι δει ότι δεν προσέχει και έχει στρέψει κάπου αλλού την προσοχή σου, θα αρχίσει να πηγαίνει λίγο παραπέρα και λίγο παραπέρα. Και κάποια στιγμή κοιτά και ξεφύγει εντελώ. Και πρέπει να είσαι πολύ συνειδητό. Θέλει οργάνωση, συμπεριφορικό πρόγραμμα, να στήσει, ανατροφοδότηση, κίνητρα. Έτσι, δηλαδή μου λέει η μητέρα, έχει ένα παιδί μαθησιακή σχολή. Τον διαβάζω 4 ώρες, μου λέει. Λέω: έχει σκεφτεί να τον διαβάσει 3 ώρες και να του πει τη 1 ώρα που θα τελειώσουμε νωρίτερα θα παίξουμε? Ναι, μου λέει, αλλά όταν τελειώνουμε νωρίτερα, μου λέει: έχω δουλειές. Του λέω: αυτή η ανάγκη που έχει να είσαι μαζί του 4 ώρες. Και συνήθως σε διεκδικεί από τους άλλους. Και ο ρόλος του γονέα σαφώς είναι πιο απαιτητικός στην ενήλικη ζωή. Έτσι, και σίγουρα δεν έχει οδηγίες χρήσης. Δεν γεννιέσαι, γίνεσαι. Κάθε μέρα γίνεσαι καλύτερος. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό. Και πολύ συχνά είναι ένα σημαντικό κομμάτι, ξέρεις, για να πάρεις πτυχίο, διαβάζεις, δίνεις εξετάσεις. Για να δώσεις, δίπλωμα αυτοκινήτου, δίνεις εξετάσεις. Για να γίνεις γονέας, ούτε ένα μάθημα. Τίποτα. Έτσι. Και πολλές φορές τυχαίνει, έτσι. Είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι πρέπει οι γονείς να παίρνουμε μαθήματα, στήριξη, εκπαίδευση, έτσι, από την εγκυμοσύνη και μετά. Να υπάρχουν και σε όλο μέχρι να φύγουν τα παιδιά από το σπίτι, από τα 18 και μετά. Να υπάρχουν, ξέρεις, γιατί βλέπεις και αυτά πολύ απλά. Όλοι μας θέλουμε βοήθεια και χρειαζόμαστε και τη στήριξη και να μαθαίνουμε πράγματα. Για αυτό που λέει, γιατί δεν έρχονται με οδηγίες χρήσης και αλλάζουν και τα πράγματα τόσο πολύ. Δεν είναι ότι έμαθα από τη μητέρα μου, θα δουλέψει και τώρα. Έτσι, έχουν αλλάξει εντελώς όλα αυτά που γίνονται. Αλλά βλέπεις και άλλα πράγματα. Δηλαδή, θα πιάσουμε και μια γυναίκα που είναι σε κατάθλιψη, που βλέπουμε πολύ ακραίες συμπεριφορές. Θα πιάσουμε και άλλα πράγματα σχετικά νωρίς. Πρέπει να γίνεται αυτό, γιατί για να στηρίξουμε καταρχήν τους γονείς. Χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν όλα αυτά που γίνονται και αυτό που κάνουμε σήμερα και πάρα πολλούς ψυχολόγους και εσείς λογοθεραπευτές και γενικότερα άνθρωποι που μιλάνε στους γονείς και οι γονείς θέλουν να ακούσουν. Απλώς συνήθως αυτοί που χρειάζονται ακόμα περισσότερο είναι αυτοί που δεν πάνε σε όλα αυτά, δυστυχώς. Και θα έπρεπε με κάποιο τρόπο να γίνει κάτι πιο μόνιμο και άμεσο. Είπες κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, κάτι απλό αλλά πολύ σημαντικό. Η επιλόγη κατάθλιψη. Δες πως συνδυάζεται στο 0-6 που είναι πάρα πολύ σημαντική ηλικία που σου έλεγα, που είναι κάτι πολύ εύκολο έτσι να πάθει μια γυναίκα μια επιλόχεια και που ρυθμίζεται πολύ εύκολα, αλλά επηρεάζει πάρα πολύ το παιδί. Σκέψου ότι το σύνδρομο του ευνίδιου θανάτου που χαρακτηρίζανε το 0-6, που πολύ συχνά παιδιά πεθαίνουν και δεν ξέρουν τον λόγο, κάναμε μια έρευνα, βρετανική νομίζω ήταν, στο Πεκίνο, και λόγω κουλτούρας είδαν ότι δεν υπάρχει το σύνδρομο ευνίδιου θανάτου. Ποια είναι η κουλτούρα? Κοιμούνται σε ένα δωμάτιο όλοι μαζί. Οπότε το αντιλαμβάνω. Το παιδί μυρίζει, αισθάνεται, ακούει τους γονείς του. Γι' αυτό και μιλάμε τώρα για να κοιμούνται τα παιδιά, ενώ στο παρελθόν λέγαμε ας πάνε στο δωμάτιό τους από την αρχή και εκεί βγάζουν τα παιδιά ένα άγχος αποχωρισμού πολύ έντονο. Ενώ τώρα τους λέμε ας κοιμάται στο κρεβάτι του στο ίδιο δωμάτιο και να νιώθει τους γονείς του. Δεν είναι κακό. Βοηθάει πάρα πολύ. Έτσι, σκέψου όμως ότι δηλαδή η γιαγιά μου έτσι μεγάλωσε, σε ένα δωμάτιο, ήταν όλοι μαζί. Δεν υπήρχε δεύτερο, έτσι. Και δεν υπήρχε πάρα πολλές οικογένειες. Και υπήρχαν πολλά παιδιά γιατί δεν υπήρχαν και τηλεοράσεις. Έτσι. Δεν υπήρχαν είναι το πρόβλημα των καιρών μας, έτσι. Δηλαδή, ναι, Μάρια, αλλά τελικά αρχίζουν και δημιουργούνται άλλα προβλήματα. Ναι, πόσο διασπαστικά είναι όλα αυτά τα ερεθίσματα. Εκεί είναι το ζήτημα.
Έτσι είναι. Πες μας άλλα, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες με το κουτί και βλέπω και πάρα πολλούς που το γράφουν. Για κάποιον που ρώτησε, το live θα το ανεβάσω μετά εδώ στο προφίλ, θα μπορείτε να το δείτε και αργότερα, αλλά και στην ομάδα μου, στην κλειστή ομάδα μου στο Facebook. Οπότε όποιος θέλει, μα γράφουν πόσο τους αρέσουν αυτά που λες, Κώστα, και τι ωραία εντός και πόσο σημαντικά είναι τα όρια. Αυτό λίγο με το κουτί άρεσε πάρα πολύ. Το βάζουμε τα κινητά στο κουτί. Έχουμε κάποιες άλλες τέτοιες ιδέες. Για πες λίγο. Γενικότερα, να σου πω κάτι, εμείς σε αυτούς τους κανόνες που θέτουμε, εγώ έτσι το ξεκινάω πάντα και θέτω πρώτα απ' όλα να προσδιορίσουμε τους στόχους μας και τις ανάγκες μας. Δηλαδή να το επικοινωνήσουμε τα παιδιά μας, να κάτσουμε να δούμε κάποιες ταινίες, κάποιο ντοκιμαντέρ και να πούμε πόσο κακό κάνει το ίντερνετ, τι μπορεί να κάνει, πόσο καλό και πόσο κακό να τα ισορροπήσουμε. Αφού κάνουμε και καθορίσουμε το όριο πολύ συγκεκριμένα, ξεκάθαρα, τι, πότε, πόσο και γιατί. Δηλαδή, αν έχεις να κάνεις μια εργασία, ξέρω εγώ, στο γυμνάσιο, προφανώς θα χρειαστείς το ίντερνετ για να δεις, να βοηθηθείς. Αλλά πρέπει να δεις και το χρόνο. Να βάλεις ένα χρονόμετρο, τον τόπο ενασχόλησης. Δεν πρέπει να έχεις στην κρεβατοκάμαρα του παιδιού, θεωρητικά δεν πρέπει να έχεις οθόνες. Ίσως να έχεις μια τηλεόραση η οποία να μην παίζει ανεξέλεγκτα, απλά να παίζει, ξέρω εγώ, ένα συνδρομικό πακέτο, ας πούμε, για τα παιδιά. Μέχρι εκεί, οκ. Αλλά το να έχεις τάμπλετ, κινητά, τα οποία δεν τα ελέγχεις, είναι ένα πρόβλημα. Και επίσης είναι σημαντικό ότι οι ανάγκες ποικίλουν ανάλογα με την ηλικία. Πρέπει να το διαχωρίσουμε και αυτό. Τι μπορούμε να δούμε. Εγώ, ας πούμε, είχα ξεκινήσει και είχα κάνει έλεγα στην κόρη μου, θα διαβάσεις ένα βιβλίο Harry Potter, θα δούμε όλοι μαζί μια ταινία Harry Potter. Ξετρελάθηκε. Γιατί αυτός... Η κόρη σου λατρεύει τα βιβλία, έτσι. Ναι, και το Harry Potter δικιά μου. Έχω συζητά πάρα πολλά πράγματα. Ξέρεις τι γίνεται όμως. Τι βοηθάει, μετά διάβαζε ένα Harry Potter τη βδομάδα. Δηλαδή τα τελείωνε γιατί πρόσεξε να δεις ποιο είναι το μυστικό. Μαζευόμασταν όλοι μαζί και το βλέπαμε. Ήταν χρόνος όλων μαζί. Γιατί θα μπορούσε να το κάνει και μόνη της, αλλά δεν είχε ενδιαφέρον. Και επίσης πρέπει να απενεργοποιήσουμε αυτό που λέγαμε, τις ειδοποιήσεις, και πρέπει να κάνουμε και διαλύματα. Δεν μπορούμε να είμαστε σε μια ώρα μέσα. Ας το σπάσουμε. Ουσιαστικά είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μετά μπορούμε να περιορίσουμε το περιεχόμενο, ποιους ιστότοπους, ποιες εφαρμογές, ποιους κανόνες. Δηλαδή, αν γράψεις κάτι μέσα, ό,τι σου έρθει στο κεφάλι, θα σου βγάλει βίντεο και φωτογραφίες και χωρίς λογοκρισία. Υπάρχει γονικός έλεγχος, φιλτράρισμα περιεχομένου. Νομίζω είναι το Microsoft Family Safety, το COS Studio, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Υπάρχουν διάφορα που μπορείς να βάλεις. Υπάρχουν και κάποια apps συγκεκριμένα, νομίζω, που μπορείς και τα κατεβάζεις. Και να ελέγχεις που μπαίνει και το παιδί, εν πάση περιπτώσει. Αυτό μπορείς να το συζητήσεις με το παιδί, ότι μπορούμε να το κάνουμε, και ξέρεις, μόνο και η συζήτηση που θα υπάρχει βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό που λέγαμε για το κουτί. Μα του λες καταρχήν ότι είσαι πολύ μικρό για να έχεις αυτά τα πράγματα. Για αν θες να το χρησιμοποιήσεις, θα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι κανόνες και κάποια όρια. Έτσι, γιατί όλα αυτά έχουν όριο πολύ ψηλότερο από ό,τι δίνουμε στα παιδιά μας. Έτσι. Και το TikTok ακόμα και το Instagram και πάρα πολλά πράγματα έχουν πολύ μεγαλύτερα ώρα. Θες να είσαι ναι, αλλά θα πρέπει να υπάρχει κάποιος έλεγχος. Το όχι ακόμη. Αυτό που λες. Όχι ακόμη. Σε λίγο. Εγώ λέω ακόμη, δεν λέω όχι ακόμη. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε αυτή την καθορισμένη ζώνη χωρίς τεχνολογία στο σπίτι. Να πεις, ρε παιδί μου, ότι θα τον περιορίσουμε τη χρήση, θα το βάλουμε σε ένα κουτί, αυτό που λέγαμε. Μπορούμε να το βάλουμε ακόμα πιο προκλητικά σε ένα διάφανο κουτί. Που να τα βλέπει χωρίς ήχο, να τα βλέπεις να χτυπάνε τα κινητά όλων. Να δούμε ποιος θα αντέξει. Έτσι. Έτσι ώστε να δείξουμε την υγιή χρήση των οθονών. Μπορούμε να καθιερώσουμε ένα λογικό σύστημα επιβράβευσης, ανταμοιβές. Δηλαδή δεν χρειάζεται να δεις οθόνη. Μπορούμε να κάνουμε ένα γλυκό, να πάμε μια βόλτα στο κινηματογράφο, να περπατήσουμε σε ένα εξωτερικό χώρο που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ. Και μπορούμε να προσφέρουμε εναλλακτικές λύσεις αντιβαρεμάρας στην οθόνη. Τι είναι αυτό? Ζωγραφική, επιτραπέζια παιχνίδια, διάβασμα, αθλητισμό, μουσική, οτιδήποτε. Και να πούμε, τα παιδιά μας τα έχουμε λίγα χρόνια κοντά μας. Βλέποντας την κόρη μου τώρα στην εφηβεία, μετά κάποια στιγμή τελειώνει το πανηγύρι, έχω να σας πω, και ελπίζεις να πάρει λίγο χρόνο, παρακαλάς, είναι δεξιά και αριστερά και με τις δραστηριότητες και όλα τα άλλα που κάνουν και τους φίλους τους, που είσαι ο τελευταίος τροχός αμάξι. Οπότε πιστέψτε μου, όσο και δύσκολο σας φαίνεται όταν είναι 5, 6, 7, δεν έχετε πολλά χρόνια μπροστά, τελειώνει μετά. Γεια σας, ναντικά είναι. Πρέπει να σκεφτούμε εμείς πώς βγαίνουμε βόλτα με τους γονείς μας. Πόσο συχνά. Δεν το κάνουμε. Μου γράφουν εδώ ότι ένα πολύ ωραίο βιβλίο για δέπη είναι το κόκκινο κουτί. Το ξέρεις αυτό, Κώστα? Όχι, δεν το ξέρω. Όχι. Θα το ψάξω όμως. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ να καταλάβω το ποιος είναι.
Ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Πάρα πολύ ωραία. Κοντεύουμε στη μια ώρα, το κλείσουμε σιγά Ξέρεις, σιγά. ναι, ναι. Κώστα, γιατί εντάξει, νομίζω και οι άνθρωποι δεν ξέρω. Αν θέλετε, δεν έχω δει κάποιες ερωτήσεις. Το, Έτσι, το ναι. επόμενο βιβλίο που λέγαμε που έχεις διαβάσει, ξέρεις, θα μιλάει για τη ΔΕΠΗ, ουσιαστικά. Εντάξει, είναι πάρα Και πολύ νομίζω με ωραίο έναν θέμα. πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Έτσι, και χαίρομαι γιατί Okay. που χρησιμοποιείς και γενικότερα βιβλία, αλλά και εσύ ο ίδιος γράφεις βιβλία τα οποία βοηθάνε σε όλο αυτό. Γιατί γνωρίζεις τόσο πολύ τα θέματα και η επαφή που έχεις με τα παιδιά και βλέπεις όλα αυτά που βλέπεις, νομίζω που έχεις μια πολύ ξεχωριστή ματιά σε αυτό το πράγμα και πραγματικά τα βιβλία σου μπορούν να βοηθήσουν και άλλους ροθευρευτές και άλλους επαγγελματίες χώρους και εμάς τους γονείς να μπορέσουμε να μιλήσουμε στα παιδιά μας για πολλά από αυτά. Ξέρεις, εγώ ξεκίνησα να γράφω κοινωνικές ιστορίες, ουσιαστικά, έτσι, που ήταν εργαλεία της δουλειάς. Με σκοπό ότι να ενδυναμώσω τη συναισθηματική νοημοσύνη των παιδιών. Να τους δείξω να καταλάβουν γιατί συμβαίνει. Έτσι βγήκε η διαφορετική φιλία, η οποία ουσιαστικά στο μυαλό μου ήταν ότι ξέρεις, η διαφορετικότητα μπορεί να είναι. Και, ναι, καλά μου. Ένα το, γιατί κάποιοι μπορεί να μπήκαν τώρα, να το δείξω. Ξέρεις, ότι μπορεί να είσαι έξυπνος πολύ και να είσαι διαφορετικός. Και ένα πλεονέκτημα να σε κάνει διαφορετικό. Και να νιώθεις και άσχημα γι' αυτό. Όλοι μας θα έχουμε ζήσει κάποια στιγμή στη ζωή μας διαφορετική. Η διαφορετικότητα είναι τρομερό στη ζωή μας. Δηλαδή, πραγματικά μεγαλώνοντας συνειδητοποιείς από αυτά που σε κάνουν διαφορετικά είναι το πιο σημαντικά σου όπλα. Και όταν είσαι εκεί στην εφηβεία και λίγο πιο πριν, νομίζεις ότι αυτό είναι καταστροφή. Ότι πέρα από να μοιάζεις όλους τους άλλους. Είναι πολύ δύσκολο όμως να το εξηγήσεις αυτό στα παιδιά και νομίζω ότι τα βιβλία είναι ο καλύτερος τρόπος. Γιατί ξέρεις, μπαίνουν στα παπούτσια του χαρακτήρα και έτσι μπορούν να καταλάβουν και να το θαυμάσουν κιόλας. Αν το κάνει εκείνος και είναι έτσι, τότε και εγώ, γιατί όχι. Κοίταξε, επειδή τα βιβλία έχουν και πολλά θέματα που πραγματεύονται, εντάξει, όπως δηλαδή, παρόλο που το Yeti και το Flap, αυτό που φέραν την ενσυνειδητότητα και την συναίσθηση για μένα, το φέραν πολύ καλά μέσα, που κανείς δεν ασχολείται με την ενσυνειδητότητα. Δηλαδή, η συνειδητότητα είναι το παρόν, το τώρα. Να βγεις έξω, να περπατήσεις στο χιόνι και να ακούσεις. Τώρα έχετε χιόνι, εμείς δεν έχουμε. Και να περπατήσεις. Αλήθεια. Δεν έχετε χιόνι στην Άουσα. Όχι, δεν το πιστεύω. Όχι, έχει στο βουνό μόνο, δεν έχει μέσα στην πόλη. Λοιπόν, πήγα να χιονίσει το πρωί. Να εδώ να παίξουμε χιονιές. Ακόμα και αυτό όταν συμβεί και βγεις και περπατήσεις μέσα στο χιόνι και από ότι θα καταλάβεις ότι οι ήχοι καλύπτονται πάρα πολύ καλά, πρέπει να εστιάσεις. Αυτό είναι η συνειδητότητα στο τώρα. Δεν προλαβαίνουμε εμείς. Δεν τρέχουμε. Ειδικά στις μεγαλύτερες πόλεις, ακόμα περισσότερο. Όταν ξεκίνησα να διαβάζω για την ευγνωμοσύνη και έγινε συνειδητότητα, όπως σου είπες, άρχισα να το κάνω κι εγώ καταρχήν, πριν γράψω και το φλάφ της ευτυχίας. Προσπάθησα λοιπόν να τα βάλω και αυτά στη ζωή μου και πραγματικά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και αυτό θεωρώ ότι πρώτα βοηθάνε το γονιό και τα εφαρμόζει στο παιδί. Και το ηγέτη και τα φλάφ κάνουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Γιατί ως γονείς αυτό που μπορούμε να χτίσουμε είναι χαρακτήρες. Είναι να χτίσουμε την ψυχική ανθεκτικότητα των παιδιών μας, τη ψυχική τους υγεία. Έτσι, γιατί με αυτό το χαρακτήρα και με αυτή την ψυχούλα θα πάνε στη ζωή τους. Θα μάθουν και αγγλικά και ελληνικά και να γράφουν και μαθηματικά, θα τα μάθουν όλα αυτά. Η πληροφορία θα βρίσκεται στην άκρη των δαχτύλων τους, αλλά το πώς θα τα χειριστούν και το πώς ψυχικά θα ανταπεξέλθουν, πώς θα χρησιμοποιήσουν το μυαλό τους, την κριτική τους σκέψη, ώστε να μπορέσουν όλα αυτά να τα βάλουν σε μια σειρά και να κυνηγήσουν ό,τι θέλουν, να καταφέρουν πράγματα στη ζωή τους. Αυτό έχει να κάνει με τα εφόδια που τους δίνουμε όσο αφορά τα ψυχικά εφόδια. Και νομίζω εκεί πλέον πρέπει να εστιάσουμε περισσότερο και ως δάσκαλοι αλλά και ως γονείς και θα είναι το μεγάλο στοίχημα της εποχής μας. Ξέρεις τι, αν μπορέσουμε και αλλάξουμε τον εαυτό μας, θα μπορέσουμε επίσης να αλλάξουμε και την οπτική των παιδιών μας απέναντι στον κόσμο. Δηλαδή, όταν ένας άνθρωπος αλλάζει τη δική του φύση, παρά αλλάζει και η συμπεριφορά του κόσμου απέναντί του. Δεν πρέπει να δούμε τι κάνουν οι άλλοι. Πρέπει εμείς να ξεκινήσουμε τώρα. Ξέρεις, αυτό που λένε και με απλά λόγια, είσαι ο μέσος όρος των 5 ανθρώπων που σε περιβάλλουν. Φαντάσου μια οικογένεια, είναι αυτός ο πυρήνας. Εγώ λέω ότι ο πιο σημαντικός παράγοντας σε αυτή την οικογένεια, στον πυρήνα, ο μέσος όρος, είναι η μητέρα. Και ο κύριος παράγοντας που επηρεάζει τη μητέρα είναι ο πατέρας. Οπότε και οι πατεράδες πρέπει να μην βγάζουν την ουρά τους απ' έξω, να καταλάβουν πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν. Γιατί αν η μητέρα είναι ok, έχει ρυθμιστεί, έχει τη στήριξη που χρειάζεται, και τα παιδιά θα λειτουργήσουν αναλόγως.
Εγώ Κώστα τους βλέπω πιο πολύ σαν ομάδα, σαν μονάδα, δηλαδή 2-1 και μαζί είναι αυτός ο πυρήνας που λες και νομίζω η πιο σημαντική απόφαση που θα πάρουμε στη ζωή μας είναι ο άνθρωπος που θα διαλέξουμε, να είναι κοντά Ακριβώς. μας και ο σκοπός είναι να μας κάνει και εμάς καλύτερους ανθρώπους, να προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε και εκείνους να προχωρήσουν στη ζωή τους, να τους κάνουμε το καλύτερο ο ένας από τον άλλο από μέσα μας και με αυτό θα ήθελα να κλείσουμε γιατί έχουμε φτάσει στη μία ώρα τώρα και θα έχουμε πολύ ωραία. Ξέρεις ότι εμείς μπορούμε να μιλάμε για ώρες όπως κάνουμε. Θα ήθελα να σου πω κάτι που είχα διαβάσει, ότι και νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ. Έλεγε ότι τα παιδιά δεν είναι απόσπαση προσοχής από μια πιο σημαντική δουλειά. Είναι η πιο σημαντική δουλειά. Οπότε αυτό πρέπει να το σκεφτόμαστε πάντα. Κάνουμε εμείς μια φοβερή δουλειά και μας διασπάνε τα παιδιά. Έτσι. Όχι, αυτή είναι η πιο σημαντική δουλειά. Τα παιδιά. Είναι το νούμερο 1. Έχεις απόλυτο δίκιο και ξαναλέω ότι το έχουμε για πολλά χρόνια. Και έτσι κοντά μας. Δηλαδή θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε άλλα πράγματα και πρέπει να είμαστε πολύ συνειδητοποιημένοι όταν κάνουμε παιδιά. Δεν κάνουμε παιδιά ούτε για να φτιάξουμε μια σχέση, είτε γιατί μας είπαν ότι πρέπει να κάνουμε, φτάσαμε την ηλικία να κάνουμε παιδιά, ή γιατί ο γονιό μας γιατί κάνατε ένα, να κάνετε 2, δεν ξέρω κι εγώ. Δηλαδή για κανέναν άλλον. Ο μόνος λόγος που κάνουμε παιδιά είναι γιατί θέλουμε, έτσι, και έχουμε αποφασίσει ότι θέλουμε να φτιάξουμε και να δώσουμε ζωή στους ανθρώπους και είναι και δανεικά. Τα μεγαλώνουμε και μετά τα αφήνουμε να πετάμε. Έτσι. Και πρέπει να το απολαύσουμε. Έτσι, πρέπει να το απολαύσουμε. Πραγματικά είναι τρομερό. Είναι ένας ρόλος φανταστικός. Δεν τον άλλαζε. Όταν το ζήσεις πια, δεν το αλλάζει με τίποτα. Έτσι, δεν το συζητάμε. Και δεν μπορεί κανείς να το περιγράψει. Ακριβώς. Το πρώτο σοκ είναι σοκ. Αλλά πραγματικά είναι τρομερή εμπειρία και εύχομαι να είναι όλα τα παιδάκια μας καλά. Κώστα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Πάρα πολύ. Είναι πάντα χαρά μου να μιλάμε. Έτσι, θα το ξανακάνουμε, αν αρέσει κιόλας. Μπείτε λοιπόν, θα ανεβάσουμε τα βίντεο, μπείτε, σχολιάστε, γράψτε μας κάποιες ερωτήσεις. Θα προσπαθήσουμε να συνεχίσουμε να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις έτσι, τις επόμενες μέρες να τις δούμε. Να πούμε λίγο ότι τον Κώστα μπορεί να τον ακολουθήσετε και ακολουθήστε μας και τους δύο στα social media. Έτσι, και έχει και εδώ, θα τα βάλω κάτω με links στα comments μόλις ανέβει το βίντεο και το προφίλ του εδώ στο Instagram και στο Facebook και το πολύ ωραίο του site, έτσι, tufas.gr, με Y όμως. Μην το ξεχάσετε γιατί εγώ τα μπερδεύομαι, είναι το IFAS. Είναι το παιχνίδι. Μ' αρέσει η σκέψη, το κρατώ. .gr, όταν τον βρείτε, ένας εξαιρετικός, έτσι όπως ακούσατε κι εσείς, και πραγματικά δεν έχω λίγα λόγια, έτσι, δεν έχω πολλά να πω. Εμείς θα ξαναβρεθούμε με live σε 2 εβδομάδες από τώρα. Θα έχουμε τη Γεωργία Σολομού κοντά μας και θα μιλήσουμε για πώς μπορούμε να παίξουμε με αυτά τα βιβλία, για το υλικό που έχουμε ετοιμάσει και ανεβάζουμε ανανεωμένο του Yeti, για το fluff που βάλαμε και άλλα παιχνίδια μέσα και άλλα πάρα πολλά. Θα τα συζητήσουμε σε 2 Κυριακές από τώρα, 19 Φεβρουαρίου, με την Γεωργία Σολομού, εκπαιδευτικό και Kids Life Coach. Νομίζω θα γίνει και αυτή μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Νομίζω ότι τα έγραψα όλα. Κάθε Παρασκευή ανεβάζουμε τα αγαπημένα μας βιβλία. Μπείτε λοιπόν εδώ στο Instagram και δείτε τα βιντεάκια μας και θα φτιάξουμε μια πολύ ωραία βιβλιοθήκη με τα πολύ αγαπημένα μας βιβλία. Πώς θα ανεβάσω και αυτό. Έτσι πολύ σύντομα. Και πάλι ευχαριστούμε πολύ όλους. Έτσι που ήσασταν κοντά μας, ευχόμαστε μια πολύ καλή εβδομάδα αύριο, μια όμορφη Κυριακή. Μην ξεχιονίσετε πάρα πολύ και όποιοι έχετε χιόνια, παίξτε χιόνιες και για μας. Την αγάπη μας. Καλά περάστε. Καλό βράδυ. Γεια. Αν ήξερα και πώς πλύνει, το βρήκα.